The United Nations exists to fulfill its founding ideals of preserving peace and security, promoting global cooperation, and advancing human rights. These are the responsibilities of all nations. Wir verändern noch gerade die Welt, oder ich arbeite jedenfalls daran. Whatever we once were, we are no longer a Christian nation. We are also a Jewish nation, a Muslim nation, and a Buddhist nation, and a Hindu nation, and a nation of non-believers. Το 1988 συνέβη κάτι τόσο ασυνήθιστο, το οποίο ακούγεται πολύ απίστευτο. Εκτός βέβαια αν το εξετάσει κανείς. Αυτό το έτος λοιπόν ανέβηκε ο φωτογράφος και κινηματογραφιστής Ivan McGuire στην πολιτεία Βόρεια Καρολίνα σε ένα αεροπλάνο. Αυτή την ημέρα είχε σκοπό να κινηματογραφήσει το άλμα του με το αλεξίπτωτο. Ο Ivan McGuire ήταν ένας από τους πιο έμπειρους και γνωστούς αλεξιπτωτιστές εκείνης της πολιτείας. Στα 35 του χρόνια είχε κάνει πάνω από 800 άλματα με το αλεξίπτωτο, τα οποία δεν είναι λίγα. Εκείνη την ημέρα επιβιβάστηκε στο αεροπλάνο. Θα κάνω αυτήν την μεγάλη ιστορία πιο σύντομη. Εκεί λοιπόν στο αεροπλάνο, σε ύψος 3.000 μέτρων, καθώς ήταν αποσχολημένος να ελέγξει τον εξοπλισμό του μαθητή και του εκπαιδευτή, προετοιμαζόταν για το άλμα και για την κινηματογράφηση. Τοποθέτησε την κάμερα στο κεφάλι και πήδηξε έξω και οι άλλοι ακολούθησαν. Εκείνη την ημέρα φρόντισε για τα πάντα. Όμως συνέβη κάτι το ακατανόητο. Ο Ivan McGuire πήδηξε από το αεροπλάνο ξεχνώντας να φορέσει το αλεξίπτωτο. Φυσικά το κατάλαβε αφού ήδη ήταν αργά. Και αναρωτήθηκα πόση λογική θα ήταν σε θέση να προστατέψει αυτόν τον άνδρα από τον τραγικό του θάνατο. Η λογική λοιπόν είναι δικαιολογημένη. Όμως η λογική δεν μπορεί να λύσει την κάθε κρίση. Υπάρχουν καταστάσεις στη ζωή μας στις οποίες πιστεύουμε πως όλα είναι εντάξει, ως τη στιγμή στην οποία ξυπνάμε και ερχόμαστε αντιμέτωποι με την πραγματικότητα. Ως την στιγμή που ο Ivan McGuire πήγε να ανοίξει το αλεξίπτωτο, ο κόσμος για αυτόν ήταν απολύτως κανονικός. Απολύτως κανονικός. Η λογική του έλεγε πως όλα είναι σύμφωνα με το σχέδιο. Όμως, την στιγμή που η κρίση έγινε προσωπική, το χέρι του πήγε στο κενό. Δεν χρειάζεται να σας πω τι συνέβη εκείνη την ημέρα. Πηδώντας από το αεροπλάνο, σκοτώθηκε. Γιατί το λέω αυτό?
Σήμερα, το 2011, κοιτάζουμε πίσω σε ορισμένα χρόνια, τα οποία κατά τη γνώμη μου δεν ήταν συνηθισμένα. Προπάντως, επειδή παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερο, μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης και άλλων πηγών αναφορών, βλέπουμε να βρισκόμαστε σε μία κρίση, για την οποία η ανθρωπότητα πιστεύει πως υπάρχει μόνο μία διέξοδο. Και αυτή είναι όταν ο πλανήτης οδηγηθεί προς την ειρήνη. Μετά το τρομοκρατικό χτύπημα της 11ης Σεπτεμβρίου του 2001 στη Νέα Υόρκη, δεν είναι όλα έτσι όπως ήταν πριν. Σε αυτό συμφωνούν οι περισσότεροι άνθρωποι. Και όταν ο Μπαράκ Ομπάμα στις 24 Ιουλίου του 2009, πριν ακόμη εκλεγεί ή προταθεί ως πρόεδρος, σε μία ομιλία του στο Βερολίνο, έκανε κάποιες πολύ λεπτομερείς δηλώσεις. Μία συγκεκριμένη θα σας παρουσιάσω. Είχε πει λοιπόν πως σε αυτόν τον νέο κόσμο, και όπως γνωρίζουμε τα τελευταία χρόνια, αυτός ο όρος, νέος κόσμος, έχει αποκτήσει ανεξάρτητη ορολογία, η οποία ακούγεται παντού και πάντοτε. Και χρειάστηκε αρκετά χρόνια μέχρι να καταλάβει η μάζα, δηλαδή να φτάσει στους ανθρώπους, πώς πρέπει πραγματικά να ασχοληθούμε με αυτό. Τι σημαίνει η νέα τάξη πραγμάτων, για την οποία συζητούν οι πάντες? Τι ακριβώς γίνεται με τον παγκόσμιο μετασχηματισμό, ο οποίος είναι η συνέπεια, η οποία διακηρύσσεται τον τελευταίο καιρό? Ποια είναι αυτή η παγκόσμια συνείδηση? Τι είναι αυτό που ακούγεται παντού? Πως η ανθρωπότητα πιστεύει, άσχετα με τις πεποιθήσεις του καθενός, να βρει έναν κοινό παρονομαστή, το λεγόμενο παγκόσμιο ήθος. Όμως ας επιστρέψουμε πάλι στον Μπαράκ Ομπάμα. Σε αυτό τον νέο κόσμο, οι επικίνδυνες εξελίξεις έχουν εξαπλωθεί ταχύτερα από ό,τι θα μπορούσε κανείς να τις ελέγξει. Κανείς μας δεν μπορεί να αρνηθεί αυτές τις απειλές. Εταιρική σχέση και συνεργασία μεταξύ των εθνών δεν αποτελούν ζήτημα επιλογής. Είναι ο μοναδικός δρόμος να προστατέψουμε την κοινή μας ασφάλεια και να προωθήσουμε την δική μας ανθρωπότητα. Αυτές λοιπόν είναι τεράστιες δηλώσεις και οι περισσότεροι άνθρωποι κρέμονται από τα χείλη αυτού του άνδρα, ο οποίος από τη στιγμή της ορκομοσίας, θα μου το επιτρέψετε κάπως προκλητικά, ισχύει κατά κάποιον τρόπο ως σωτήρας, ως ένα άτομο το οποίο κατέχει πλέον την σημαντικότερη θέση, ως πρόεδρος του ισχυρότερου κράτους. Όλοι οι άνθρωποι παρακολουθούν πώς αυτός ο άνδρας ασκεί επιρροή στις παγκόσμιες κρίσεις, πως ο κόσμος κοιτάζει προς αυτό το έθνος και προς αυτό τον άνδρα και περιμένει κάτι, ενώ εκείνος επισημαίνει πως δεν υπάρχει επιλογή. Υπάρχει μόνο ένας δρόμος, ο οποίος είναι η εταιρική σχέση και η συνεργασία. Όταν δεν υπάρχουν επιλογές, τότε πώς ονομάζεται αυτό? Αν δεν έχουμε επιλογές για κάτι, υπάρχουν πολλοί όροι για αυτό. Ίσως εξαναγκασμός, ίσως υπάρχουν εξαναγκασμοί οι οποίοι δεν γίνονται αντιληπτοί. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Όταν ήμασταν πιο νέοι, προπαντός όταν είμαστε νέοι, υπάρχουν κάποιου είδους εξαναγκασμοί, τους οποίους οι ειδικοί ονομάζουν ομαδικούς εξαναγκασμούς. Λόγω του ότι κάτι το κάνουν πολλοί ή οι περισσότεροι σε ένα κοινωνικό δίκτυο, δεν τίθεται το ερώτημα αν πραγματικά είναι σωστό ή τι κρύβεται πίσω από κάτι, παρά πηγαίνουμε και το ακολουθούμε, το πράττουμε. Αυτό που θέλω να πω, αγαπητοί φίλοι, είναι πως υπάρχουν εξαναγκασμοί τους οποίους δεν αντιλαμβανόμαστε ως εξαναγκασμό. Και είχε πει ο Μπαράκ Ομπάμα, δεν υπάρχει κανένα άλλο ενδεχόμενο στον μοναδικό δρόμο της σωτηρίας της ανθρωπότητας, για να το πω με τα δικά μου λόγια. Και αυτός είναι η συνεργασία. Και αυτό ίσως ακούγεται καλό.
Επειδή η ανθρωπότητα εδώ και δεκαετίες, αιώνες, χιλιετηρίδες είναι κατακερματισμένη και το αποτέλεσμα είναι πόλεμοι και καταστροφές, διότι οι άνθρωποι χωρίστηκαν. Και μετά συνεχίζει. Αυτοί οι κίνδυνοι τι κάνουν? Μεταλλάζουν την συνείδηση όλων μας. Οι κίνδυνοι μεταλλάζουν την συνείδηση όλων μας. Παντού ελοχεύει ο κίνδυνος. Και αυτό δεν είναι σύμπτωση, αγαπητοί φίλοι, διότι, έτσι λέει, οι κίνδυνοι διαμορφώνουν την συνείδησή μας. Γιατί όμως χρειαζόμαστε μία αλλαγή της συνείδησης μας? Τι εννοεί με αυτό συγκεκριμένα? Τι είναι αυτή η παγκόσμια συνειδητοποίηση? Τι είναι αυτό που ακούγεται? Πως η ανθρωπότητα όποιας ιδεολογίας και όποιας πεποιθήσεως πρέπει να επιδιώκει την ομοφωνία, το λεγόμενο παγκόσμιο ήθος. Σας το λέω πως όχι μόνο ο Μπαράκ Ομπάμα και εν τω μεταξύ οι σημαντικότεροι πολιτικοί στον κόσμο συζητάνε για την ανάγκη μιας νέας συνειδητοποίησης, αλλά και όλοι οι θρησκευτικοί ηγέτες μιλάνε γι' αυτό. Οι μεγαλύτερες προσωπικότητες της οικονομίας μιλάνε γι' αυτό. Ηθοποιοί, μουσικοί και λένε πως χρειαζόμαστε μία αλλαγή. Εδώ το λέει και ο Πάπας Ιωάννης ο Δεύτερος. Μετά τα τρομοκρατικά χτυπήματα της 11ης Σεπτεμβρίου, τον Δεκέμβρη του ίδιου έτους. Λέει λοιπόν, η παρούσα οικολογική κρίση έχει την δυνατότητα, το ακούτε, να ενώσει την θρησκευτική ζωή και να την ανανεώσει. Αλλαγή. Παντού ακούμε το ίδιο. Χρειαζόμαστε αλλαγές. Όμως, πριν φωνάξουμε δυνατά, ναι, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε περί τίνος πρόκειται σε αυτήν την αλλαγή. Δεν το πιστεύετε κι εσείς? Αν εσείς εκτελέσετε αλλαγές στη ζωή σας, στην οικογένειά σας, αν θέλετε να κάνετε μετατροπές, στον κήπο σας ίσως, στο σπίτι σας, για οποιαδήποτε αλλαγή συζητήσουμε, θα θέλουμε να γνωρίζουμε προς τα πού θα κατευθυνθεί αυτή η αλλαγή. Μετά συνεχίζει, πηγαίνοντας πάλι πίσω στην ομιλία του Ομπάμα στο Βερολίνο, λέει, η κοινή μας ανθρωπότητα θα αποκαλυφθεί και η Αμερική πρέπει να αναλάβει το ρόλο της. Σε τι? Να οδηγήσει σε μια νέα εποχή της ειρήνης. Καλώς. Πλέον έχει πάρει και το βραβείο Νόμπελ. Δεν γνωρίζω πόσοι από εσάς παρακολούθησαν την ομιλία του. Αν την δείτε, θα καταλάβετε το λόγο για τον οποίο στο μέλλον θα υπάρξουν περισσότεροι πολέμοι προκειμένου να εξασφαλιστεί η ειρήνη. Το καταλάβατε αυτό? Περισσότεροι πολέμοι για την εξασφάλιση της επικράτησης της παγκόσμιας ειρήνης. Για αυτή του την ομιλία έλαβε το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης. Μπορείτε να το δείτε και οι ίδιοι σας. Και ο ίδιος λέει πως η Αμερική πρέπει να αναλάβει ποιον ρόλο σε αυτήν την αλλαγή? Τον ρόλο του καθοδηγητή. Όλοι μιλούν για ειρήνη. Όμως δεν δύναται να υπάρξει ειρήνη χωρίς το λεγόμενο παγκόσμιο ήθος. Αυτό τουλάχιστον ισχυρίζεται ο καθηγητής Hans Küng, φημισμένος για το πρόγραμμα το οποίο ονομάζεται Παγκόσμιο Ήθος. Μπορώ λιγάκι να σας ρωτήσω, αν έχει κανείς ακούσει για την ύπαρξη του προγράμματος Παγκόσμιο Ήθος, ποιος το έχει ακούσει? Μπορώ να δω, έτσι για να λάβω μία εικόνα. Καλώς. Τότε ίσως δεν πάει χαμένο αυτό που κάνω εδώ τώρα. Ο καθηγητής Hans Küng, θα αναφερθώ μετά στο άτομό του, έγραψε το 1993, όταν του ανατέθηκε από τα Ηνωμένα Έθνη να συγγράψει την δήλωση του Κοινοβουλίου των Παγκόσμιων Θρησκειών με αφορμή τον εορτασμό των 100 ετών της ίδρυσής του. Από αυτή την δήλωση θα ήθελα να σας αναγνώσω μερικές προτάσεις. Κανείς σήμερα
δεν μπορεί σοβαρά να αμφισβητήσει. Μία κοσμοεποχή, η οποία όσο καμία άλλη πριν, χαρακτηρίζεται μέσω παγκόσμιας πολιτικής, παγκόσμιας τεχνολογίας, παγκόσμιας οικονομίας και παγκόσμιου πολιτισμού, επιβάλλει μία παγκόσμια ηθική. Αυτό σημαίνει μιας βασικής συνενέσεως σχετικά με συνδετικές αξίες, αμετάβλητων προδιαγραφών και προσωπικών βασικών στάσεων. Χωρίς κάποια βασική συνένεση απειλείται η κάθε κοινωνία, αργά ή γρήγορα, από το χάος ή από μία δικτατορία. Λοιπόν, κανείς μας δεν θέλει την δικτατορία. Κανείς δεν θέλει χάος. Κανείς δεν θέλει τρομοκρατία. Όλοι μας θέλουμε ειρήνη. Έτσι δεν είναι? Αυτό σημαίνει πως αν θέλουμε ειρήνη, τότε υπάρχει μόνο μία δυνατότητα. Ισχυρίζεται πως ολόκληρη η ανθρωπότητα χρειάζεται ένα κοινό πρότυπο, δηλαδή μία κατευθυντήρια γραμμή την οποία πρέπει να ακολουθήσουν όλοι οι άνθρωποι. Και έτσι λοιπόν συνεχίζει σε αυτή τη δήλωση στην Ολομέλεια των Ηνωμένων Εθνών στις 9 Νοεμβρίου του 2001. Καμία ειρήνη ανάμεσα στα έθνη χωρίς ειρήνη μεταξύ των θρησκειών. Καμία ειρήνη ανάμεσα στις θρησκείες χωρίς διάλογο μεταξύ των θρησκειών. Κανένας διάλογος ανάμεσα στις θρησκείες χωρίς παγκόσμιες ηθικές προδιαγραφές. Εάν διαβαστεί η αλυσίδα επιχειρηματολογίας ανάποδα, καταλαβαίνει κανείς το πραγματικό νόημα, το οποίο υπόθηκε εδώ. Εννοεί πως χρειαζόμαστε παγκόσμιες κατευθυντήριες γραμμές και προδιαγραφές, οι οποίες θα είναι δεσμευτικές, διότι διαφορετικά δεν γίνεται να συζητήσουμε. Δεν μπορεί να υπάρξει δηλαδή διάλογος. Ποιοι δηλαδή? Φυσικά οι θρησκείες. Όταν δεν υπάρχει διάλογος μεταξύ των θρησκειών ή δεν υπάρχει κοινός παρονομαστής, έτσι λέει αυτός ο άνδρας στην επιχειρηματολογία του, τότε δεν θα υπάρχει ειρήνη μεταξύ των θρησκειών. Και ο ίδιος εκπροσωπεί αυτή τη θέση και λέει, επειδή δεν επικρατεί ειρήνη ανάμεσα στις θρησκείες, δεν μπορεί να επικρατεί ειρήνη και ανάμεσα στα έθνη, στην πολιτική δηλαδή. Μετά συνεχίζει λέγοντας, καμία καλύτερη παγκόσμια τάξη χωρίς παγκόσμιο ήθος. Δεν γνωρίζω κατά πόσο είστε πληροφορημένοι, κατά πόσο έχετε ασχοληθεί με την ορολογία παγκόσμια τάξη, νέα παγκόσμια τάξη. Υπάρχουν πολλές πληροφορίες σχετικά. Ορισμένες είναι αηδίες. Κανείς πλέον σήμερα δεν μπορεί να αρνηθεί αυτή την πραγματικότητα και την σοβαρότητα του θέματος αυτού, το οποίο αφορά την επίκαιρη παγκόσμια πολιτική, όπως και τις σημερινές παγκόσμιες οικονομικές υποθέσεις, καθώς και τις θρησκευτικές διαπραγματεύσεις και συζητήσεις που γίνονται. Όμως ακούστε ακριβώς, όλοι σήμερα επιζητούν μια νέα παγκόσμια τάξη και ο καθηγητής Küng λέει, δεν μπορεί να υπάρχει νέα παγκόσμια τάξη χωρίς παγκόσμιο ήθος. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν καν τι εννοείται με το λεγόμενο παγκόσμιο ήθος. Επειδή όμως πρόκειται περί κοινών στοιχείων και πρόκειται για την ύπαρξη μιας αμοιβαιότητας, δεν μπορεί να είναι κακό. Η λέξη κλειδί, η παγκοσμιοποίηση, πως όλοι γινόμαστε ένα. Για το τι εννοεί η νέα παγκόσμια τάξη εξηγήσαμε σε κάποια άλλη σειρά. Τι όμως είναι αυτό το παγκόσμιο ήθος? Αυτό πρέπει να το γνωρίσετε. Διότι και εσείς, όπως και εγώ, όταν το παγκόσμιο ήθος γίνει πραγματικότητα, όχι μόνο να διατυπωθεί, αλλά όταν εφαρμοστεί, θα έχει δεσμευτικό χαρακτήρα για όλους μας. Αυτό σημαίνει πως θα έχει επιπτώσεις στην ομοθεσία μεμονωμένων εθνών. Ας κοιτάξουμε λίγο μέσα στην ιστορία. Ο Καντ, ως Γερμανός φιλόσοφος, επινόησε τον όρο κατηγορική προσταγή. Δεν θέλω τώρα να το εμβαθύνω. Μπορούμε να το συνοψίσουμε με μία αναφορά από το έργο του για την αιώνια ειρήνη. Πριν περίπου 300 χρόνια, ο Ιμάνουελ Καντ συνέγραψε ένα μεγάλο έργο, το οποίο τίτλος είναι «Για την αιώνια ειρήνη». Ενώ σήμερα στην εποχή μας ξαναθυμούνται κάποια άτομα αυτόν τον μεγάλο στοχαστή.
και ανακαλύπτουν πολύ ενδιαφέροντες δηλώσεις, χρησιμοποιώντας τες για τις διακηρύξεις τους. Ας δούμε λοιπόν τι εννοούσε ο Καντ με την κατηγορική προσταγή και να το συγκρίνουμε με τον χρυσό κανόνα τον οποίο έχει επισημάνει ο Κιουν. Ο Καντ έλεγε να πράττεις έτσι ώστε το απόθευγμα της θέλησής σου ανα πάσα στιγμή συγχρόνως να μπορούν να εφαρμοστούν ως αρχή μιας γενικής νομοθεσίας. Με άλλα λόγια, εδώ μιλά για τους κανόνες συμπεριφοράς, τους δικούς σας και τους δικούς μου. Όλοι έχουν έναν κώδικα δεοντολογίας, δηλαδή η λειτουργία κανόνων, με την οποία ρυθμίζετε την ζωή σας. Αυτό εννοεί με το απόθευγμα της θέλησης. Με άλλα λόγια, ο Καντ είπε να συμπεριφερόμαστε στη ζωή μας έτσι, ώστε οι κανόνες συμπεριφοράς, ανα πάσα στιγμή, οι τρόποι μας να μπορούν να ισχύουν για όλους τους ανθρώπους αυτού του πλανήτη. Μην πράττεις ποτέ έτσι, όπως δεν θα το έκαναν όλοι με την συμφωνία τους. Θα σας κάνω τώρα μία ερώτηση. Αν ζω σύμφωνα με αυτές τις προϋποθέσεις, σύμφωνα με ποιες κατευθυντήριες γραμμές θα πορεύομαι? Ποιος θα καθορίζει τότε την ζωή μου? Ο όχλος. Αυτό σημαίνει, θα το εξηγήσω με τα λόγια του, το απόθευγμα της θέλησης των μαζών. Εδώ τώρα είχε πει κάτι το ενδιαφέρον. Σε αυτό το έργο για την αιώνια ειρήνη του έτους 1795. Ακούστε λίγο. Διαρκή ειρήνη είναι εφικτή μόνον βασισμένη σε δεσμευτικές συμβάσεις. Οι λαοί της γης πρέπει να διακανονίζουν συμφωνίες μεταξύ τους, οι οποίες θα έχουν νομική υπόσταση. Έτσι όπως κάθε πολίτης είναι υπόλογος κρατικού δικαίου, το οποίο τον προστατεύει από επιθέσεις άλλων, έτσι θα έπρεπε κάθε κράτος επίσης να εντάσσεται στο διεθνές δίκαιο. Αυτό σημαίνει πως πριν περίπου 3 αιώνες ακόμη είχε αυτό το όραμα, πως η ανθρωπότητα κάποτε θα υποταχθεί κάτω από μία νομική αρχή. Λοιπόν, αυτό ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Όμως ας δούμε λίγο το πρόγραμμα Παγκόσμιο Ήθος πιο εξακριβωμένα. Αυτό είναι το βιβλίο το οποίο πέρασε στο περιθώριο. Τις τελευταίες δεκαετίες δεν ασχολήθηκε κανείς πραγματικά με το περιεχόμενό του. Μόνο τον τελευταίο καιρό, από την εμφάνιση του όρου «νέα παγκόσμια τάξη» και από τότε που συνδέθηκε το παγκόσμιο ήθος ως προϋπόθεση για τη νέα τάξη πραγμάτων σε όλους τους τομείς, πολιτική, οικονομία, δηλαδή το νέο οικονομικό ήθος. Επίσης και στην θρησκεία μέσω ενός ενιαίου θρησκευτικού ήθους. Μέχρι τότε, σε κανέναν δεν έγινε αντιληπτό το βιβλίο, όπως ούτε και το σχέδιο. Ποιος είναι ο Hans Küng? Το 1954 χειροτονήθηκε ως ιερέας της Καθολικής Εκκλησίας. Το 1960 ξεκίνησε ένα πρόγραμμα με σκοπό την μεταρρύθμιση της Καθολικής Εκκλησίας. Το 1963 ως το 1980 ήταν καθηγητής Οικουμενικής Θεολογίας στην πόλη Tübingen. Το 1979, λόγω της προοδευτικής του στάσης και των επικρίσεων απέναντι στην Καθολική Εκκλησία, του αφαιρέθηκε η άδεια διδασκαλίας. Ενδιαφέρον όμως είναι, ας το αναφέρω παράλληλα, πως παρέμεινε ιερέας. Το 1989 συνέγραψε το βασικό έγγραφο «Δεν μπορεί να υπάρχει παγκόσμια ειρήνη χωρίς θρησκευτική ειρήνη». Κατόπιν και έγινε πιο γνωστός. Το 1990 ξεκίνησε πρώτα στη Γερμανία και μετά παγκοσμίως το σχέδιο «Παγκόσμιο Ήθος» και δημοσίευσε το βιβλίο με τον ίδιο τίτλο. Το 1993 πραγματοποιήθηκε σύσκεψη της Ολομέλειας των Παγκόσμιων Θρησκειών, γιορτάζοντας τα 100 χρόνια ίδρυσης. Πρώτη φορά πραγματοποιήθηκε το 1893 στην πόλη Σικάγο. Σε αυτό το συνέδριο λοιπόν του ανατέθηκε η διατύπωση της διασάφησης του παγκόσμιου ήθους. Μπορώ να ρωτήσω αν το έχει αναγνώσει κανείς εδώ? Κανείς.
τότε είναι πλέον καιρός, διότι το παγκόσμιο ήθος στα επόμενα χρόνια, στο εγγύς μέλλον, πρέπει να εφαρμοστεί σε δεσμευτική μορφή. Στόχος είναι να αποτελέσει κατευθυντήρια αρχή όλων των ανθρώπων, όλων των θρησκειών και όλων των πολιτικών και οικονομικών προσανατολισμών. Το 2001 συνέγραψε και παρουσίασε προς τα Ηνωμένα Έθνη την προσκόμιση με τίτλο «Διασχίζοντας το χάσμα». Τι είναι ένα ήθος? Πριν συνεχίσουμε, είναι σημαντικό να ασχοληθούμε με αυτό λιγάκι και να αναρωτηθούμε περί τίνος πρόκειται με τον όρο παγκόσμιο ήθος. Τι είναι ήθος? Το ήθος, ελληνική λέξη, σημαίνει έθιμο, υπόσταση, χαρακτήρας, διάθεση. Αναφέρεται στο άτομο και στις προκαθορισμένες και τρέχουσες βιωτικές του συνήθειες. Το ήθος δεν ορίζει μόνο την συμπεριφορά μεμονωμένων ατόμων, αλλά και την τάξη ηθικής συμπεριφοράς των κοινωνικών θεσμών όπου βιώνουν. Αντικειμενικά ισχύει ως ήθος, πραγματικό σχέδιο δράσης, υποκειμενικά ως χαρακτήρας. Δηλαδή έχει να κάνει με τον δικό σας και τον δικό μου χαρακτήρα. Στο παγκόσμιο ήθος πρόκειται για την εξέλιξη της ανθρωπότητας προς την δημιουργία ενός χαρακτήρα, ενός βασικού χαρακτηριστικού μιας συγκεκριμένης ιδιότητας σκέψεως και συμπεριφοράς. Μέσω του ήθους αποτελείται η ενότητα ενός συγκεκριμένου κοινωνικού περιβάλλοντος, ενσωματωμένου και σταθεροποιημένου, καθώς και οριοθετημένου από άλλες κοινότητες. Σε κάποια άλλη εγκυκλοπαίδεια αναφέρεται λίγο πιο συντομευμένο. Το ήθος είναι ηθικές αξίες οι οποίες ελέγχουν την ηθική συμπεριφορά του ανθρώπου. Πρόκειται περί την δική σας και την δική μου συμπεριφορά. Ποιος ρυθμίζει την δική σας και την δική μου συμπεριφορά στο προσεχές μέλλον? Πού εστιάζουμε τα επόμενα χρόνια τον τρόπο σκέψεως και των πράξεων μας? Άραγε το σκεφτήκατε ποτέ σας αυτό? Θα έπρεπε όμως να το κάνουμε. Δείτε πώς ο ίδιος κατά την ομιλία του προς το Κοινοβούλιο των Παγκόσμιων Θρησκειών το ονομάζει. Δεοντολογική ή επιτακτική ηθική. Δεσμευτική για όλους τους ανθρώπους. Τι είναι ο επιτακτικός? Ας το διευκρινίσουμε λίγο. Τι είναι ο επιτακτικός? Μία πρόσκληση. Είναι έτσι? Είναι μία πρόσκληση. Ο επιτακτικός είναι ο γραμματικός όρος για μία διαταγή. Αν σας πω, μήπως θα είχατε την καλοσύνη να μετακινηθείτε στο κάθισμα δίπλα, είναι αυτό επιτακτικός? Τι θα έπρεπε να πω ώστε να γίνει επιτακτικός? Καθίστε στο κάθισμα δίπλα σας. Πόση ελευθερία επιλογής σας έχει απομείνει? Ο επιτακτικός, και πρέπει να το κατανοήσουμε, σημαίνει πως δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Πρόκειται περί διαταγής. Αυτό σημαίνει πως το παγκόσμιο ήθος κατά τον καθηγητή Kuhn θα είναι μια ηθική διαταγή της συμπεριφοράς απέναντι σε όλα τα έθνη, όλους τους ανθρώπους. Ακούστε τώρα την φράση. Τι πρέπει να είναι? Δεσμευτικό. Θα αρκούσε η λέξη προσταγή ή διαταγή. Όμως επιβεβαιώνει και πάλι ώστε να καταλάβει ο καθένας πως είναι μία διαταγή η οποία θα είναι για όλους δεσμευτική. Τις επόμενες βραδιές, τις επόμενες ώρες θα δούμε την εξέλιξη αυτή. Όχι αυτό που νομίζω ως προσωπική μου άποψη, αλλά αυτό που αναφέρεται στα μέσα ενημέρωσης, στη δημόσια καθημερινότητα, μέσα από το στόμα των υποστηρικτών του παγκόσμιου ήθους. Και αφού κατανοήσουμε περί τίνους πρόκειται, αυτές εδώ οι φράσεις θα πάρουν μορφή εκρηκτικότητας.
Δεσμευτική επιτακτική ανάγκη. Το 2001, όταν όλος ο κόσμος βρισκόταν σε μεγάλη έξαψη, ακριβώς μετά τα χτυπήματα της 11ης Σεπτεμβρίου, έγινε μπροστά στην Ολομέλεια των Ηνωμένων Εθνών η εξής δήλωση. Ίσως δεν το έχετε ξανακούσει πριν. Γι' αυτό τον λόγο θα σας το εξηγήσω. Στο Κοινοβούλιο των Παγκόσμιων Θρησκειών το 1993 στο Σικάγο, πάνω από 200 αντιπρόσωποι και παράγοντες όλων των παγκόσμιων θρησκειών για πρώτη φορά στην ιστορία έχουν κάνει δήλωση για την ομοφωνία ορισμένων κοινών ηθικών αξιών, πρότυπα και στάσεων ως βάση για ένα παγκόσμιο ήθος. Αυτό σημαίνει πως για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία υπήρξε ομοφωνία για τις κοινές αξίες συμπεριφοράς μεταξύ των παγκόσμιων θρησκειών. Ακριβώς την ημέρα στην οποία πριν 100 χρόνια συνεδρίασε το Κοινοβούλιο των Παγκόσμιων Θρησκειών, ξανασυνέβη. Και πάλι στο Σικάγο, πλέον το 1993, στην ίδια μεγάλη αίθουσα, παρευρέθηκαν οι αντιπρόσωποι των παγκόσμιων θρησκειών. Δεν ενέκριναν, όπως θα το επιθυμούσε ο Σβάμι Βιβεκανάντα, την συμφωνία μιας οικουμενικής ιδανικής θρησκείας, όμως ενέκριναν μία συμφωνία ενός παγκόσμιου ήθους, ενός κοινού ήθους των ανθρώπων, όλων των θρησκειών και φιλοσοφιών. Ο Σβάμι Βιβεκανάντα σίγουρα θα συμφωνούσε με αυτό. Αυτό σημαίνει πως οι δογματικές διαφορές, οι οποίες πλέον είναι δεδομένες μεταξύ των θρησκειών, δεν καταργήθηκαν. Σήμερα δεν είναι το θέμα η ένωση όλων των θρησκειών. Πρόκειται για την ειρήνη μεταξύ των θρησκειών, η οποία είναι η ουσιαστική προϋπόθεση για την ειρήνη μεταξύ των εθνών. Όμως, θεμελιώδη σημασία έχουν οι ηθικές υποτακτικές ανάγκες, τις οποίες οφείλουν να τηρούν οι άνθρωποι. Θα τις συναντήσουμε στον ιδρυτή της γιόγκα και στον Bhagavad Gita. Θα τις βρούμε φυσικά και στην Εβραϊκή Βίβλο, στην Καινή Διαθήκη, στο Κοράνι και σε όλες τις μεγάλες φιλοσοφικές και θρησκευτικές παραδόσεις της ανθρωπότητας. Το Κοινοβούλιο των Παγκόσμιων Θρησκειών έχει προσπαθήσει να μεταφέρει αυτές τις μεγάλες επιτακτικές ανάγκες στην σημερινή εποχή και να τις κάνει συγκεκριμένα κατανοητές στους σημερινούς ανθρώπους. Λοιπόν, αν και ήταν λιγάκι περίπλοκη η έκφραση, όμως πιστεύω πως ακούσατε από το στόμα του καθηγητή Κιουν πως θυμήθηκε μέσω του παγκόσμιου ήθους το Παγκόσμιο Κοινοβούλιο των Θρησκειών. Επαναλάμβανε αρκετές φορές το όνομα Σβάμι Βιβεκανάντα. Θα ήθελα λίγο να σας συστήσω αυτόν τον άντρα. Ήταν αυτός ο οποίος, ως ανώτερος επικεφαλής, στο Σικάγο το 1893 είχε λάβει μέρος σε πολλές ομιλίες του. Μεταξύ άλλων είχε αναφέρει πως είναι υπερήφανος που ανήκει σε μια θρησκεία η οποία έχει διδάξει στον κόσμο δύο πράγματα: ανοχή και γενική αποδοχή. Δεν πιστεύουμε απλώς σε μια γενική ανοχή, αλλά αναγνωρίζουμε όλες τις θρησκείες ως αλήθεια. Λοιπόν, ας περιμένουμε μια στιγμή και ας μην καταλήξουμε πολύ νωρίς σε κάποια συμπεράσματα. Μου επιτρέπετε να σας ξαναθυμίσω λίγο τον Άιβαν Μεκβάιερ. Στα 35 του χρόνια είχε κάνει 800 άλματα ως αλεξιπτοτιστής. Την τελευταία μέρα της ζωής του ρίχτηκε από το αεροπλάνο χωρίς αλεξίπτωτο. Πριν δεν σας είχα εξηγήσει γιατί το έκανε αυτό. Ξαναμελέτησα σήμερα πάλι στο διαδίκτυο τι είχε συμβεί όταν πήδηξε από το αεροπλάνο. Αναπαραγωγές για την αιτία του ατυχήματος έδειξαν πως παρόλη την πείρα που είχε, αντί για τον εξοπλισμό του, δηλαδή τον σάκο με το αλεξίπτωτο, πήρε τον σάκο με τον εξοπλισμό φωτογράφησης. Ο άνθρωπος αυτός εγκατέλειψε το αεροπλάνο με τον λάθος εξοπλισμό.
Πριν συνεχίσουμε και πιστέψουμε πως όλοι έχουν δίκιο, έτσι ώστε να υπάρχει ειρήνη ανά τον κόσμο, θα σας παρακαλούσα να συλλογιστείτε μια στιγμή αν πιστεύετε πως υπάρχουν πεποιθήσεις και ιδεολογίες οι οποίες είναι επιβλαβείς. Εννοώ εκείνες που δεν είναι υλικές, δηλαδή πνευματικά επικίνδυνες. Το πιστεύετε αυτό? Μπορείτε να μου δείξετε ποιος από εσάς πιστεύει πως υπάρχουν ιδεολογίες οι οποίες μας βλάπτουν? Μα φυσικά, υπάρχουν ιδεολογίες οι οποίες σίγουρα είναι επιβλαβείς. Στην Γερμανία είχαμε κάποια ιδεολογία η οποία ευθύνεται για 6 εκατομμύρια νεκρούς Εβραίους. Πεποιθήσεις έχουν την ιδιότητα να είναι υψηλού βαθμού θανατηφόρες. Δεν πρέπει να πιω δηλητήριο ή να πέσω στις γραμμές του τρένου για να τερματίσω τη ζωή μου. Μπορώ απλά να ακολουθήσω φανατικά μία πεποίθηση ή μία ιδεολογία και να πιστώ από αυτήν. Ο άνδρας αυτός είχε στην πλάτη του εξοπλισμό φωτογράφησης και αυτός ο εξοπλισμός στην προκειμένη περίπτωση ήταν θανατηφόρος. Δεν έχω σκοπό να αναφερθώ σε λεπτομέρειες. Θέλω μόνο να σας φέρω στο νου μια στιγμή και να κάνετε τις δικές σας σκέψεις. Για να δείτε πως οποιαδήποτε ιδεολογία, είτε όλα όσα προσφέρονται ως θρησκεία ή πνευματική αλήθεια σε εμάς, σημαίνει συγχρόνως πως είναι καλό για όλους μας. Ίσως επειδή πρέπει να συναντηθούμε κάπου στη μέση. Όμως ας προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα. Θα ήθελα να πάμε βήμα προς βήμα, κοντά στο νόημα του παγκόσμιου ήθους. Όπως επισήμανε στην γραπτή αναφορά του «Παγκόσμιο ήθος ενώπιον παγκοσμίων απειλών» ο καθηγητής Küng, σε αυτό το στοιχειώδες παγκόσμιο ήθος πρέπει να είναι εταίροι όλα τα κοινωνικά στρώματα, πιστοί όπως και άπιστοι, μέλη διάφορων θρησκειών, φιλοσοφιών ή και ιδεολογιών. Για ποιο πράγμα μιλάει? Μιλάει εδώ για κάτι το υλικό? Όχι. Εδώ μας λέει πως το παγκόσμιο ήθος πρέπει να γίνει χωνευτήριο οποιασδήποτε ιδεολογίας, οποιασδήποτε φιλοσοφίας, καθώς και οποιασδήποτε πίστεως ή και μη πίστεως. Ακούγεται πολύ καλό. Μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω κάτι? Δεν θέλω να θεωρηθώ σαρκαστικός, όμως θέλω να προκαλέσω λιγάκι. Όταν μαγειρεύουμε στο σπίτι, θα λέγαμε πως το καλύτερο γεύμα είναι εκείνο στο οποίο θα ρίξουμε όλα τα γευστικά υλικά που θα βρούμε σε μία κατσαρόλα? Θα βάλουμε και καλά μπαχαρικά? Φυσικά όχι. Είναι παράλογο. Το να νομίζουμε πως χρειάζεται μόνον καλά μπαχαρικά προκειμένου να έχει ωραία γεύση. Όταν είστε έμπειροι και μαγειρεύετε, θα γνωρίζετε σε ποιες ποσότητες και σε ποιες αναλογίες θα ετοιμάζετε το μείγμα. Αυτά τα συστατικά που ταιριάζουν και εκείνα που δεν ταιριάζουν. Δεν θα αναμείγατε ποτέ υλικά τα οποία δεν ταιριάζουν μεταξύ τους, όπως γλυκά μαζί με αλμυρά κλπ. Σας παρακαλώ μη μου πείτε τώρα όχι, γιατί θα έπρεπε να τελειώσω την ομιλία μου. Σίγουρα βέβαια υπάρχουν και περίεργα φαγητά τα οποία αρέσουν στον κόσμο. Όμως πιστεύω να καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κάθε άνθρωπος θα σκεφτόταν πριν αν κάτι ταιριάζει μεταξύ του ή όχι. Αν και τα παραδείγματα που έφερα πρέπει να παραδεχτώ πως δεν ήταν και τα καλύτερα. Ειρήνη και ασφάλεια. Το σύνθημα με το οποίο οδηγούμαστε στο παγκόσμιο ήθος. Και τώρα σας παρακαλώ ακούστε καλά. My goal with One Voice is to unite progressives and young people, communities of color, with one voice in saying no to war and saying yes to peace. Peace and security. The lesson of history is that peace and security do not come easily. Peace and stability that people on all sides long for.
Two states for two peoples living side by side in peace and security is not a vague slogan, but a real necessity for the stability in the entire region. Israel and Palestinians, they can live side by side in peace and security. This is our vision, and this is our commitment. Of a new deal, peace and security and friendship. My hopes and dreams for Israel are to live in peace and security. Two states living side by side in peace and security. True security for all Israelis. We will also pursue peace between Israel and Lebanon. In peace and security. Israel and Syria. Peace and security. And a broader peace between Israel and its many neighbors. Must decide whether we are serious about peace and security. To recognize Israel's legitimacy and its right to exist in peace and security. That's how we will find new pathways to peace and security. That is the work that we must do. In peace and security. Peace and security and coexistence. A movement towards peace. If we have this triangle, economy, security, and peace, then peace can succeed. The United Nations exists to fulfill its founding ideals of preserving peace and security, promoting global cooperation, and advancing human rights. These are the responsibilities of all nations. We need to look at the real issues in the world in terms of global peace and security, understanding that we have to address terrorism in a very real way. That's how we will find new pathways to peace and security. That is the work that we must do. The lesson of history is that peace and security do not come easily. Israel and Palestine, in which peace and security take root and the rights of both Israelis and Palestinians are respected. When it is not simply peace, but our very health and prosperity that we hold in common. The promotion of peace and security. And we will pursue positive engagement that builds bridges among faiths and new partnerships for opportunity. Our efforts to promote peace, however, cannot be limited to defeating violent extremists. In one voice, as it moves forward, we'll work on issues of global peace and security, which means working on issues that affect our own national security, our economic security, and efforts for global peace and security. We will pursue a lasting peace in Sudan and the implementation of the comprehensive peace agreement so that we secure the peace that the Sudanese people deserve. I will also continue to seek a just and lasting peace between Israel, Palestine, and the Arab world. Now, one of those issues that I'll focus on today is fundamental to the security of our nations and to the peace of the world. That's the future of nuclear weapons in the 21st century. So today, I state clearly and with conviction America's commitment to seek the peace and security of a world without nuclear weapons. Δεν χρειάζεται καν να γνωρίζει κανείς τα αγγλικά, ώστε να καταλάβει ποιο ήταν το μήνυμα. Δύο λέξεις. Ειρήνη και ασφάλεια. Ίσως δεν το έχετε διαβάσει ποτέ σας αυτό. Ίσως όμως και να το διαβάσατε και να το γνωρίζατε. Ας πάμε περίπου 2.000 χρόνια πίσω. Τότε έγραψε ο Απόστολος Παύλος μία επιστολή προς τους τότε χριστιανούς της Θεσσαλονίκης, την ακόλουθη πρόταση. Πρώτη επιστολή προς Θεσσαλονικής, κεφάλαιο 5, εδάφιο 3. Επειδή όταν λένε ειρήνη και ασφάλεια, τότε έρχεται επάνω τους ευνίδιος όλεθρος, όπως η πόνη της γένας στην έγκυο γυναίκα. Και δεν θα ξεφύγουν. Αυτό θέλει λίγη σκέψη πρώτα. Πώς είναι δυνατόν η ειρήνη και η ασφάλεια να φέρουν συμφορά? Πείτε μου το αν θέλετε. Δείτε, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν το 1988 ο Άιβαν Μεκβάιερ έκανε το άλμα του από το αεροπλάνο, με ποιο συναίσθημα το είχε κάνει? Με εκείνο της ειρήνης και της ασφάλειας.
Αυτό που είχε πει τότε ο Απόστολος Παύλος είναι πολύ ενδιαφέρον. Μίλησε για ειρήνη και ασφάλεια, οι οποίες φέρνουν συμφορά. Πότε είναι η ειρήνη και η ασφάλεια συμφορά? Μόνο υπό μία προϋπόθεση, αγαπητοί φίλοι. Όταν η ειρήνη και η ασφάλεια δεν είναι αληθινές. Το καταλαβαίνετε? Ό,τι και να σκέφτονται, όσο και να φωνάζουν τις φράσεις ειρήνη και ασφάλεια, όταν όμως δεν υπάρχει ασφάλεια και όταν δεν υπάρχει ειρήνη, τότε δεν γίνεται να ορκίζονται για αυτές. Ο Μπαράκ Ομπάμα στις 8 Νοεμβρίου του 2010 μπροστά στο Κοινοβούλιο της Ινδίας είχε πει: «Τα Ηνωμένα Έθνη υπάρχουν για την πραγματοποίηση των στόχων οι οποίοι τέθηκαν κατά την ίδρυσή τους». Κοιτάξτε όμως τι λέει. Οι λιγότεροι όμως άνθρωποι γνωρίζουν ποιοι είναι αυτοί οι στόχοι των Ηνωμένων Εθνών. Οι οποίοι λόγοι είναι διατήρηση της ειρήνης και της ασφάλειας. Μέσω όμως ποιων παραγόντων? Μέσω της παγκόσμιας συνεργασίας. Αγαπητοί μου φίλοι, με το να αποκτούν οι άνθρωποι μία βασική συνένεση των σκέψεων, πρέπει να πιστεύουμε πως ο κόσμος γίνεται δια τούτου ασφαλές, ή μήπως ο κόσμος εκ τούτου θα γίνει πιο επικίνδυνος? Όταν εκατομμύρια άνθρωποι σήκωναν το χέρι και αποθέωναν τον Führer, υπήρχε κατά κάποιον τρόπο και τότε μια συμμόρφωση μέσα στο λαό. Μέσω αυτής της συμμόρφωσης, η Γερμανία ήταν πιο ασφαλές ή πιο επικίνδυνη? Πιο επικίνδυνη. Το ερώτημα δεν είναι αν όλοι θέλουν την ειρήνη και την ασφάλεια. Το ερώτημα είναι ποια είναι η βάση για την ειρήνη και για την ασφάλεια. Εδώ τα Ηνωμένα Έθνη μας λένε πως θέλουν να καθιερώσουν την ειρήνη και την ασφάλεια διαμέσου συνεργασίας. Αυτό σημαίνει πως όταν όλοι συνεργαστούν, τότε θα επιτευχθεί η ειρήνη και η ασφάλεια. Αγαπητοί φίλοι, το εννοώ πολύ σοβαρά. Άλλωστε δεν είμαι κάποιος που θα αστιευόταν για κάτι τέτοιο. Είμαι απολύτως πεπισμένος πως πριν από 2.000 περίπου χρόνια ο Απόστολος Παύλος είδε αυτό το φαινόμενο, το οποίο εμείς ονομάζουμε Ηνωμένα Έθνη, στο μέλλον. Πού πηγάζει η ειρήνη? Για ακούστε τι είπε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός επίσης πριν περίπου 2.000 χρόνια. Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 14, εδάφιο 27. «Ειρήνη αφήνω σε εσάς, ειρήνη τη δική μου δίνω σε εσάς». Εδώ θέτει την δική του ειρήνη σε αντίθεση με την ειρήνη του κόσμου. Τονίζει πως δεν πρόκειται για την ειρήνη την οποία δίνει ο κόσμος, αλλά την δική του ειρήνη. Αν σκεφτούμε αυτά τα λόγια, θα καταλάβουμε ακριβώς, χωρίς να σας γνωρίζω και να ξέρω λεπτομέρειες της ζωής σας και να γνωρίζω τι πιστεύετε και τι γίνεται μέσα σας. Όμως ένα γνωρίζω, πως το αν και συμφωνούν σε κάτι οι άνθρωποι δεν σημαίνει αυτομάτως πως επικρατεί ειρήνη. Ο καθηγητής Hans Küng λέει ακριβώς τα ίδια όπως και ο Ομπάμα. Ως επιστήμονας, εδώ και δεκαετίες προσπαθώ, παρόλες τις δυσκολίες, να προωθήσω την παγκόσμια ειρήνη διαμέσου ενός διαλόγου των πολιτισμών και των θρησκειών. Είναι ακριβώς η ίδια δήλωση όπως εκείνη των Ηνωμένων Εθνών, μέσω συνεργασίας. Ο ίδιος λέει μέσω διαλόγου των πολιτισμών και των θρησκειών. Θα καθίσουμε στο τραπέζι και θα δούμε τι κοινά στοιχεία έχουμε. Για εκείνα στα οποία δεν συμφωνούμε, θα κοιτάξουμε πού υπάρχουν τα προβλήματα και όταν δεν υπάρχουν, θα έχουμε ειρήνη. Με συγχωρείτε, αλλά ο λογαριασμός δεν είναι σωστός, διότι εδώ και χιλιάδες χρόνια της ανθρώπινης ιστορίας έχουμε άλλους τρόπους λογαριασμών. Για δείτε όμως πώς επιτυγχάνεται πραγματική ειρήνη. Μια ειρήνη για την οποία ο Ιησούς υποστηρίζει πως είναι αυθεντική. Ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος κατά τη γνώμη μου είδε τα Ηνωμένα Έθνη πριν από 2.000 χρόνια, είχε γράψει τα ακόλουθα. Επειδή ο πατέρας ευδόκησε μέσα σε αυτόν
Ακούσατε τις λέξεις «δι' αυτού». Οι άλλοι λένε «μέσω συνεργασίας και μέσω συμφωνιών». Ενώ εδώ, στο παλαιότερο βιβλίο, το οποίο κάθε χρόνο βρίσκεται στην πρώτη θέση πωλήσεων, λέει «διαμέσου ποιου», «δι' αυτού». Να κατοικήσει ολόκληρο το πλήρωμα και διαμέσου αυτού να συμφιλιώσει τα πάντα με τον εαυτό του, αφού ειρηνοποίησε διαμέσου του αίματος του σταυρού του. Δεν είναι ενδιαφέρον? Το ότι ο Ομπάμα έλαβε το βραβείο Νόμπελ γιατί είχε πει πως πρέπει να κυλήσει περισσότερο αίμα. Είχε δηλώσει το εξής: χρειαζόμαστε περισσότερους πολέμους για να είναι εγγυημένη η ειρήνη στον κόσμο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πριν περίπου 500 χρόνια ο Λούθυρος είχε πει «Ειρήνη αν γίνεται. Αλήθεια με κάθε τρόπο». Ποιο πνεύμα κρύβεται πίσω από το παγκόσμιο ήθος? Θα σας διαβάσω από μία ομιλία του Ανδρέας Μπούμελ περί της παγκόσμιας ηθικής με τίτλο «Αλλαγή της δομής». Αλλαγή της δομής και συνειδητοποίηση. Μία ομιλία στην τεκτονική στοά Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, στο Ντάμστατ, στις 19 Σεπτεμβρίου 2001. Δηλαδή πάλι μετά το τρομοκρατικό χτύπημα της 11ης Σεπτεμβρίου. Υποκινούμενος από το περιστατικό αυτό, το οποίο είχε συνέβη, είπε το εξής: «Έχει φτάσει πλέον η ώρα να αναγνωρίσουμε το εθνικό κράτος ως αυτό το οποίο πραγματικά είναι. Ένα απαραίτητο μεταβατικό στάδιο στο δρόμο μιας ομοσπονδιακής παγκόσμιας πολιτικής. Ο τεκτονισμός έχει συνεισφέρει στο να πραγματοποιεί οικουμενικές αξίες σε εθνικό επίπεδο». Εδώ βλέπουμε ακριβώς την ίδια ιδεολογία. Έπειτα συνεχίζει: «Το έργο για το μέλλον είναι να μετατραπούν αυτές οι αξίες σε οικουμενικό επίπεδο». Σήμερα προσπάθησα να δείξω πως αυτό το πρόγραμμα είναι έργο μεγάλης ιστορικής σημασίας. Όπως ακούμε εδώ, τονίζεται πως έχει τεράστια σημασία για το μέλλον της ανθρωπότητας αυτές οι οικουμενικές αξίες για τις οποίες ακόμη δεν έχουμε μιλήσει, ώστε να γνωρίζουμε ποιες είναι, όπως και τον ηθικό κανόνα. Όμως γνωρίζουμε πως πρέπει να εφαρμοστούν παγκοσμίως. Οι τέκτονες λένε εδώ τα ίδια τα οποία ακούμε παντού. Ο καθηγητής Τζουλιάνο Ντι Μπερνάντο, ένας υψηλόβαθμος τέκτονας από την Ιταλία, έχει συγγράψει το βιβλίο «Η νέα ουτοπία του ελευθεροτεκτονισμού». Σε αυτό το έργο γράφει τα εξής: «Εδώ βλέπουμε να συμφωνεί η ηθική του ελευθεροτεκτονισμού με τις βασικές αρχές, οι οποίες αναπτύχθηκαν στο Παγκόσμιο Κοινοβούλιο των Θρησκειών». Δεν είναι πολύ ενδιαφέρον πως ένας υψηλόβαθμος τέκτονας λέει πως οι ηθικές αρχές, οι οποίες ανακηρύχθηκαν στο Κοινοβούλιο των Παγκόσμιων Θρησκειών, είναι ακριβώς το δικό μας πρόγραμμα. Ας επιστρέψουμε τώρα στον Μπούμελ. Εξάλλου, τον ελευθεροτεκτονισμό δρούν ανθρώποι όλων των θρησκειών. Επίσης και προπάντων, ελευθεροτέκτονοι ήταν εκείνοι οι οποίοι στα πλαίσια της Αμερικανικής Ανεξαρτησίας και της Γαλλικής Επανάστασης αγωνίστηκαν για την πραγματοποίηση οικουμενικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Εδώ βλέπετε τον καθηγητή Μπερνάντο με την μασονική του ενδυμασία. Με την διάδοση των ιδεών της αναγεννήσεως κατάφεραν οι Στοές μέσω της πρακτικής οικουμενικής ηθικής να διασκορπίσουν σε σημαντικό βαθμό μια νέα συνειδητοποίηση. Αγαπητοί μου φίλοι, αυτό ακριβώς είναι εκείνο το οποίο οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν πως από την Γαλλική Επανάσταση και μετά βρίσκονται σε μια κατάσταση εξελίξεων η οποία οι ελευθεροτέκτονες ονομάζουν μια νέα συνειδητοποίηση. Επιδιώκουν να καταστήσουν μια παγκόσμια συνείδηση, μια συνειδητοποίηση για όλους τους ανθρώπους. Αυτό σημαίνει πως η προσωπική ταυτότητα να μην αποτελείται από το άτομο, αλλά από τη συνείδηση ύπαρξης μιας οικουμενικής ενότητας. Και αυτό έχει συνέπειες για εσάς και για εμένα. Δεν εκπλήσει κανέναν πως το έτος 2007 ο καθηγητής Hans Küng ως καθολικός ιερέας έλαβε το βραβείο πολιτισμού των Γερμανών τεκτόνων με το πρόγραμμά του «Παγκόσμιο ήθος».
Χτυπάει το κουδούνι σε εσάς? Περιμένετε λιγάκι. Εδώ, στην ιστοσελίδα του Hans Küng λέει, ο εμπνευστής του Ιδρύματος Παγκόσμιο Ήθος έλαβε το βραβείο για τις άοκνες προσπάθειές του στο να δημιουργήσει μια καλύτερη κατανόηση μεταξύ των μεγάλων θρησκειών του κόσμου. Με το ίδρυμά του Παγκόσμιο Ήθος μοιράζεται ο καθηγητής Küng τις τεκτονικές προσπάθειες στην εξουδετέρωση τυχόν αρνητικών στερεοτύπων ως υπέρμαχος της διαφάνειας και της ανοχής, προκειμένου να βρεθεί ο δρόμος της ειρήνης και του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτό που λέγεται εδώ είναι η παραδοχή πως το πρόγραμμα Παγκόσμιο Ήθος στην βασική του φιλοσοφία συμφωνεί και είναι μασονική. Ακριβώς έτσι είναι και επιβεβαιώνεται εδώ. Στην ιστοσελίδα www.gaimaugerai.de, η οποία δεν λειτουργεί από επικριτές του ελευθεροτεκτονισμού, αλλά από τη γερμανική στοά ελευθεροτεκτόνων, γράφει: με μία θρησκεία η οποία επιμένει στα απόλυτα κριτήρια της αλήθειας της, ο διάλογος είναι εξ αρχής μάταιος. Οι ηγέτες όλων των θρησκειών υποχρεούνται να ομολογήσουν την ευθύνη για την παγκόσμια ειρήνη, αλληλεγγύη, την καταπολέμηση της βίας, της συμφιλίωσης και την συγχώρεση. Και συνεχίζει ο Γιένς Όμπαχάιντε, μεγαλοδιδάσκαλος του γερμανικού ελευθεροτεκτονισμού. Εσείς, κύριε καθηγητά Küng, μιλάτε εκ της μασονικής μας ψυχής. Περί τίνους πρόκειται στο σχέδιο Παγκόσμιο Ήθος? Το μόνο σίγουρο είναι ως τώρα πως η ιδεολογική βάση είναι ο ελευθεροτεκτονισμός. Η απελευθέρωση από κάθε λογής δεσμευτικών ηθικών αξιών, των οποίων ο προσανατολισμός κατά κάποιον τρόπο ίσχυε τις τελευταίες χιλιετίες για τους ανθρώπους, οι οποίοι ήταν εις θέση να ζουν ειρηνικά μεταξύ τους. Σε μία άλλη ιστοσελίδα, το Kreuznet.de γράφει: το 2004 του απονέμει το γερμανικό τάγμα των Δριίδων. Γνωρίζετε τι είναι οι Δριίδες? Έχετε ξανακούσει την λέξη αυτήν, εκτός των Αστερίξ και στον Οβελίξ? Είναι μία μορφή κελτικής μαγικής λατρείας. Οι Δριίδες ήταν φαρμακοποιοί, μάγοι οι οποίοι γνώριζαν κάποια μυστικά. Ήταν κατά κάποιον τρόπο σκανδιναβικοί σαμάνοι. Το γερμανικό τάγμα των Δριίδων απονέμει το 2004 στον καθηγητή Küng στην στοά εν ονόματι Zu den drei Linden ένα βραβείο ηθικής ενισχυμένο με 10.000 ευρώ. Με άλλα λόγια, αγαπητοί φίλοι, το σχέδιο Παγκόσμιο Ήθος ανταμείβεται, βραβεύεται και προωθείται από Δριίδες και μασόνους. Αυτό θα έπρεπε να μας κάνει περισσότερο προσεκτικούς. Ποιο όμως είναι το νόημα του παγκόσμιου μετασχηματισμού? Ο David Rockefeller στις 23 Σεπτεμβρίου του 1994 διατύπωσε μπροστά στο Αμερικανικό Συμβούλιο Επιχειρήσεων την εξής πρόταση: βρισκόμαστε στα πρόθυρα ενός παγκόσμιου μετασχηματισμού. Έκτοτε υπήρχαν αρκετές προσπάθειες ερμηνεύσεως αυτών που είχε πει τότε. Μετά από χρόνια όμως είδαμε πραγματικά πως η ανθρωπότητα μιλάει για μετασχηματισμό. Αυτό σημαίνει μία νέα συνειδητοποίηση, δηλαδή μία μετατόπιση της συνείδησης, χωρίς να εξηγείται πού θα οδηγήσει αυτή. Ας ακούσουμε τι υπόθηκε στο 9ο Παγκόσμιο Συνέδριο Εκκλησιών, κοινώς γνωστό ως Οικουμενισμός, στο Πόρτο Αλέγκρε της Βραζιλίας το 2006. Το σύνθημα αυτής της εκδήλωσης ήταν το εξής: «Θεέ, με την χάρη σου μετασχημάτισε τον κόσμο». Το ακούμε? Αυτή η προσευχή ήταν και το σύνθημα της Ολομέλειας.
Μεταμόρφωσέ μας, ώστε να είμαστε με αφοσίωση οι εταίροι σου στον μετασχηματισμό. Ποιος είναι ο στόχος του παγκόσμιου μετασχηματισμού? Απολύτως ολοκληρωμένης ενότητας όλων των ανθρώπων και όλων των θρησκειών. Θα πρέπει να γνωρίζουμε πως στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών συμμετέχουν 352 εκκλησίες. Έως την απολύτως ορατή ενότητα. Αυτός είναι ο στόχος της συγχώνευσης όλων των εκκλησιών. Μου επιτρέπετε να σας ρωτήσω, τι εννοεί ο καθηγητής Küng? Για ποια ενότητα μιλάει? Μιλάει για μία ενότητα, μία μετασχηματική διαδικασία μιας μασονικής προσέγγισης σχετικά με τον άνθρωπο και το ανθρώπινο ιδεώδες. Στη σελίδα 132 του έργου «Παγκόσμιο ήθος» λέει «Κάθε συνομιλητής θα πρέπει να αναλάβει την δέσμευση της δικής του παραδόσεως. Συγχρόνως όμως είναι φυσικά σημαντικό αυτή η ατομική άποψη στην διαδικασία του διαλόγου να είναι επίσης ανοιχτή για έναν μετασχηματισμό. Κάθε εταίρος επιτρέπεται δηλαδή να έχει όσες παραδόσεις και πολιτισμικά στοιχεία θέλει. Σε ένα όμως πρέπει να αλλάξει. Σε τι δηλαδή? Αυτό δεν μας το λέει. Το μόνο που μας λέει είναι πως πρέπει να είναι ανοιχτός διαμέσου της διαδικασίας του διαλόγου για έναν μετασχηματισμό. Και αναρωτιέμαι κάθε φορά όταν ακούω αυτή τη λέξη, μα προς τι πρέπει να μετασχηματιστεί η συνείδηση των ανθρώπων, των θρησκειών? Ποιος ο προορισμός, ποιο είναι το νόημα αυτού του μετασχηματισμού? Συνεχίζει εδώ, στο βιβλίο «Νέοι ορίζοντες της πίστεως και σκέψεως». Χρειάζεται να κρατηθεί η αλήθεια της δικής μας πίστεως και συγχρόνως να υπάρχει δυνατότητα αποδοχής της αλήθειας των άλλων θρησκειών. Καλώς. Τώρα πλησιάζουμε το νόημα. Η φαινομενική αδυναμία των ανθρώπων να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις του σήμερα τεκμηριώνει τις ιδέες μας για μια παγκόσμια ηθική. Όπως καλά καταλαβαίνουμε, ακούμε συνεχώς τα ίδια. Μετασχηματισμός. Πρέπει να έρθουν νέοι κανόνες συμπεριφοράς. Ποιοι κανόνες πρέπει να έχουν δεσμευτικό χαρακτήρα για όλους τους ανθρώπους? Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Μια τέτοια ηθική θα ήταν η έκφραση μιας αλλαγής της συνειδήσεως. Το παγκόσμιο ήθος, όταν πλέον εδραιωθεί, θα είναι το αποτέλεσμα μιας οικουμενικής συνείδησης. Το αναφέρω συνειδητά, ώστε και εσείς να κάνετε μαζί μου κάποιες σκέψεις. Μιας οικουμενικής συνείδησης σημαίνει πως η δική σας συνείδηση δεν επηρεάζεται πλέον από εσάς τους ίδιους, αλλά μέσω μιας οικουμενικής αρχής, δηλαδή ενός οικουμενικού μηχανισμού. Αυτό είναι σημαντικό να το γνωρίζουμε. Αυτό είναι εκείνο που λέει ο καθηγητής Küng εδώ. Και ακριβώς λέει, αυτή η οικουμενική συνειδητοποίηση τι θα επιφέρει? Μία πολιτική ρυθμιστική αναδιόρθωση, όμορφη διατύπωση. Με λίγα λόγια, νέοι νόμοι. Αυτό σημαίνει δηλαδή πως χρειαζόμαστε νέα οικουμενική συνείδηση, ώστε να έρθουν νέοι νόμοι. Και πάλι δεν μας εξηγούν ποιοι είναι αυτοί οι καινούργοι νόμοι. Όμως μας λένε πως σε όλα τα επίπεδα θα τεθούν νέοι νόμοι. Νέα νομοθεσία στον οικονομικό τομέα, νέα νομοθεσία στην πολιτική, νέοι νόμοι για αυτά που πρέπει να σκέφτομαι και εκείνα που μου επιτρέπονται. Διότι εάν το παγκόσμιο ήθος είναι μια επιτακτική ανάγκη, τι θα συμβεί αν δεν θελήσω να ενταχθώ στο παγκόσμιο ήθος? Τι θα συμβεί εάν είμαι πεπισμένος πως το παγκόσμιο ήθος δεν είναι αυτό το οποίο επιθυμώ για τον εαυτό μου και για την οικογένειά μου? Τότε θα χρειαστούμε ένα κανονιστικό πλαίσιο σε όλα τα επίπεδα, ώστε να αντιμετωπιστούν ανθρώποι οι οποίοι δεν θέλουν να εκτελέσουν αυτήν την διαρθρωτική αλλαγή
του παγκόσμιου ήθους και δεν θέλουν να συμμετέχουν σε αυτού του είδους μετασχηματισμό. Αυτό το διατυπώνω ακόμη πολύ προσεκτικά και φιλικά. Όμως αυτά που αναφέρονται εδώ θυμίζουν ολοκληρωτική, απολυτιστική ιδεολογία. Για ακούστε όμως τι μας λέει ο καθηγητής Έρβιν Λάσλο, ο οποίος ίδρυσε τη Λέσχη της Βουδαπέστης, μία θυγατρική της Λέσχης της Ρώμης. Γράφει στην προκήρυξή του περί οικουμενικής ευθύνης το 1996 τα εξής. Στο τέλος του 20ου αιώνα βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό σταυροδρόμι. Σχετικά με τον κοινωνικό, πνευματικό και πολιτιστικό τομέα είμαστε αντιμέτωποι με ένα νέο στάδιο της εξέλιξής μας. Μετασχηματισμός. Πιο πέρα μας εξηγεί επιτέλους αυτή την εξέλιξη. Παγκόσμια ευαισθητοποίηση περιλαμβάνει τη γνώση και την αίσθηση της ζωτικής αλληλεξάρτησης και την βασική ενότητα της ανθρωπότητας. Και τώρα ερχόμαστε στο ψητό. Μας φαίνεται λίγο περίπλοκο, όμως αν ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά, θα καταλάβουμε περί τίνους πρόκειται εδώ. Ο στόχος του μετασχηματισμού της συνειδήσεως να αποκτήσουν οι άνθρωποι μια κοινή οικουμενική συνειδητοποίηση, η οποία θα είναι προσκολλημένη στα αισθήματα και στον τρόπο σκέψεως των μαζών. Η αλληλεξαρτησία σημαίνει πως κανείς δεν θα μπορέσει να επιζήσει χωρίς την μάζα δηλαδή. Με λίγα λόγια, η ατομικότητα, η ζωή κατά τρόπο της προσωπικής μας ελευθερίας θα γίνει αδύνατη. Θα καταλήξει σε ασυνείδητους περιορισμούς. Η ελευθερία της άσκησης της θρησκείας, αν αυτό θα γίνει πραγματικότητα, θα ανήκει πλέον στο παρελθόν. Το να πιστεύει κάποιος σε αυτό που θέλει είναι μία από τις σημαντικότερες και ανώτερες αξίες τις οποίες έχει η ανθρωπότητα. Εσείς είστε υπεύθυνοι για εκείνο που πιστεύετε. Επίσης, ελευθερία μας έχει δώσει και ο Θεός να επιλέξουμε υπέρ ή κατά του. Τι θα γινόταν αν υπήρχε ένα κίνημα συνειδήσεων, ένας παγκόσμιος μετασχηματισμός, ο οποίος, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, θα μας οδηγεί στην εξάρτηση σκέψεων, αισθήσεων και πράξεων άλλων ανθρώπων. Δηλαδή, αν οι μάζες θα γίνουν ένας καθοδηγητικός παράγοντας, ο οποίος θα είναι υπεράνω. Μην το αγνοείτε τόσο γρήγορα αυτό που σας λέω τώρα. Ο Έρβιν Λάσλο μας εξηγεί περί τίνος πρόκειται. Δεν είναι παρά η δημιουργία μιας ενότητας η οποία περιλαμβάνει ολόκληρο τον κόσμο. Το μόνο σίγουρο είναι πάντως πως όποιος και να κρύβεται από πίσω, θα το δούμε στη συνέχεια, όποιος και να ίδρυσε το παγκόσμιο ήθος, όποιος και να είναι αυτός ο οποίος εργάζεται για να πιστούν οι άνθρωποι και να εφαρμοστεί, το σίγουρο είναι πως αυτές οι οργανώσεις δεν ενδιαφέρονται για ατομική ελευθερία πίστεως και αποφάσεως των ανθρώπων. Θα σας αναγνώσω κάτι από το καθολικό πρακτορείο ειδήσεων CatNet του Σεπτεμβρίου 2005. Ακούστε λίγο. Το Σάββατο, στις 24 Σεπτεμβρίου του 2005, συναντήθηκε ο Πάπας Βενέδικτος με τον καθηγητή Κουν του Πανεπιστημίου Τübingen. Η συνομιλία είχε δύο κυρίως θέματα, τα οποία ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό έχουν προτεραιότητα στο έργο του καθηγητή Κουν. Είναι το ζήτημα του παγκοσμίου ήθους και του διαλόγου της λογικής των φυσικών επιστημών, καθώς και την λογική της χριστιανικής πίστης. Δηλαδή αυτά τα δύο κύρια θέματα, παγκόσμιο ήθος και η λογική της θρησκείας. Ο Πάπας αναγνώρισε θετικά την προσπάθεια του καθηγητή Κουν σχετικά με τον διάλογο των θρησκειών, όπως επίσης την συνάντηση της κοσμικής λογικής σε μια αναγνώριση των ανανεωμένων ουσιαστικών αξιών και την συνεισφορά τους στην ανθρωπότητα.
επεσήμανε ότι η χρήση μιας ανανεωμένης ευαισθητοποίησης των λογιστικών αξιών της ανθρώπινης ζωής είναι επίσης μια σημαντική υπόθεση του ποντιφικάτου του. Αυτά εξήγησε ο εκπρόσωπος του Βατικανού. Εδώ συμφωνούν οι δύο άντρες. Δηλαδή είναι αναγκαία μια νέα οικουμενική επίγνωση. Το ερώτημα είναι μόνον κάτω από ποια ηγεσία, κατά ποιον ηθικό κώδικα. Με άλλα λόγια, ποιοι θα είναι οι κανόνες οι οποίοι θα είναι καθοδηγητικοί στο μέλλον, η δική σας και η δική μου λογική. Ας ακούσουμε λοιπόν μία ομιλία των Χριστουγέννων του 2005 από τον Βενέδικτο τον 16ο. Εδώ λέει πως για να εδραιωθεί μια νέα παγκόσμια τάξη, η οποία θα θεμελιωθεί επάνω σε δίκαιες και ηθικές οικονομικές σχέσεις. Ακούστε αυτή την πρόταση. Ας καθοδηγήσει αυτή η αγάπη κάθε λαού πάνω στη γη, όπως και θα μορφώσει την κοινή τους γνώση. Λέει πως αυτό το νέο ήθος μιλάει για το νέο ήθος. Ακριβώς αυτά που λέει και ο καθηγητής Κιούν. Τα ίδια δηλαδή όπως λένε και οι μασόνοι. Θα μορφώσει την τρίτη χιλιετία. Θα μορφώσει δηλαδή τη συνείδηση. Ας προχωρήσουμε ένα βήμα εμπρός. Τι όμως είναι η οικονομική γνώση ή το πνεύμα των μαζών, όπως το ονομάζουν άλλοι? Θα πρέπει να ασχοληθείτε με αυτό. Αργά ή γρήγορα και εσείς οι ίδιοι θα βρεθείτε μπροστά στην απόφαση αν θα συμμετέχετε και εσείς σε αυτή την παγκόσμια συνειδητοποίηση ή όχι. Θα παραθέσω κάποιον ο οποίος πραγματικά δεν έχει απολύτως καμία σχέση όσον αφορά την πίστη. Όμως ήταν ένας από τους μεγαλύτερους στοχαστές των τελευταίων χρόνων. Μιλάω για τον Γκουστάβ Le Bon. Ήταν ψυχολόγος, κοινωνιολόγος και έχει συγγράψει το πασίγνωστο έργο «Η ψυχολογία των μαζών». Γράφει λοιπόν, εκεί που οι άνθρωποι δημιουργούν μία μάζα, τότε η μάζα πάντοτε θα ακολουθεί τις ίδιες αρχές. Αυτό θα είναι το πρώτο, πριν σας δείξω τι εννοεί με αρχές. Ποτέ η μάζα δεν δίψασε για την αλήθεια. Τα γεγονότα τα οποία τους δυσαρεστούν, τα αποτρέπουν και προτιμούν την αποθέωση του λανθασμένου, όταν αυτό μπορεί να τους αποπλανήσει. Όποιος είναι σε θέση να τους εξαπατήσει, εύκολα γίνεται ο κύριος τους. Όποιος όμως προσπαθεί να τους διαφωτίσει, γίνεται πάντα το θύμα τους. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτός ο άνδρας, ο οποίος έχει μελετήσει την ψυχολογία και του Τρίτου Ράιχ, σε ένα μέρος του έργου του έδειξε το πώς εξηγείται ψυχολογικά να γίνονται πράγματα από εκατομμύρια ανθρώπους και να τα ακολουθούν ακόμη και αν αυτά τους οδηγούν στον θάνατο. Επίσης έχει αναλύσει κάτω από ποιες προϋποθέσεις λειτουργούν οι μάζες. Το πρώτο που λέει είναι το κατά πόσο ενδιαφέρεται για την αλήθεια. Καθόλου. Στη συνείδηση των μαζών η αλήθεια δεν είναι σημαντικό θέμα. Σημασία έχει τι κάνουν οι άλλοι, τι προκαλεί καλή αίσθηση. Αυτό είναι το σημαντικό στοιχείο. Ψάχνουμε κάτι το οποίο μπορούμε να αποθεώσουμε. Το ιδανικό, μία νέα θεότητα. Ποιος όμως καθοδηγεί τις μάζες? Μας το λέει. Εκείνος ο οποίος δύναται να τους εξαπατήσει, γίνεται κύριος τους. Έτσι, αγαπητοί φίλοι, σήμερα λειτουργούν τα σύγχρονα μέσα ενημέρωσης. Έτσι λειτουργούν επίσης οι στρατηγικές διαφημίσεων. Για πείτε μου, σε ποιον απευθύνεται η διαφήμιση της τηλεοράσεως? Πιστεύετε πως απευθύνεται προς τα κύτταρα του εγκεφάλου σας? Όταν ενεργήσουν τα κύτταρα του εγκεφάλου κατά την διαφήμιση, τότε αστόχησε αυτή. Το πιο απλό αφρόλουτρο γίνεται ξαφνικά μία εμπειρία σε ένα τροπικό νησί. Αρκεί να το πιστέψει κανείς. Αν θα πληθώ με το προϊόν αυτό, βρίσκομαι στον ειρηνικό. Αυτό το οποίο πωλείται εδώ είναι αισθήματα, όχι πραγματικά περιστατικά. Νέες συνθέσεις οδοντόκρεμων,
νέα φόρμουλα. Το μόνο το οποίο είναι καινούριο είναι το μικρότερο μέγεθος και η υψηλότερη τιμή. Όμως απλώς μεταφέρεται το αίσθημα. Και αυτό λειτουργεί τέλεια επάνω στις μάζες. Διότι η μάζα δεν διερωτάται αν αυτό που λένε είναι αλήθεια. Αν είναι όπως το λένε. Το μόνο που αναρωτιέται είναι τι αίσθηση προκαλεί. Οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την διαφήμιση καταφέρνουν να προκαλούν καλά αισθήματα. Από την στιγμή στην οποία θα αρχίσετε να σκέφτεστε, θα καταρρεύσει η διαφημιστική αγορά. Ακούστε τώρα πώς λειτουργούν οι μάζες. Ελέγξτε τον εαυτό σας με βάση αυτό το κριτήριο αυτού του ανθρώπου, ο οποίος κατά την άποψή μου ήταν ο μεγαλύτερος στοχαστής και αναλυτής της ψυχολογίας των μαζών. Σε μία μάζα αφανίζεται η συνειδητή προσωπικότητα διαμέσου πνευματικής ενότητας. Προσέξτε, περί τίνους πρόκειται στο παγκόσμιο ήθος, περί τίνους πρόκειται στη σωτηρία της ανθρωπότητας, είτε σε πολιτικό, είτε σε οικονομικό, είτε σε οποιοδήποτε άλλο επίπεδο. Πρόκειται περί της ενότητας, ομοιόμορφο τρόπο σκέψεως. Σε μία μάζα ελαττώνεται η συνείδηση της προσωπικότητας. Αυτό σημαίνει το ποιος είμαι, ποιοι είναι οι στόχοι μου, τι πιστεύω, τι απορρίπτω, τι βρίσκω σωστό. Αυτά ελαττώνονται. Μέσω της ενότητας, την πνευματική δηλαδή σύνδεξη με τους διπλανούς μου. Αυτό συμβαίνει όταν στο γήπεδο, παραδείγματος χάρη, όταν παίζει η αγαπημένη μας ομάδα για το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Χιλιάδες κάθονται μαζεμένοι. Ίσως εσείς το έχετε δει ή το έχετε ζήσει. Εγώ προσωπικά δεν βρέθηκα ποτέ σε γήπεδο. Και εμείς γινόμαστε ένα μαζί τους. Πάβει πλέον να είναι ένα άτομο. Όταν θα πέσει ένα γκολ, τι συμβαίνει μετά από αυτό? Ξαφνικά σηκώνονται όλοι από τα καθίσματα και χαίρονται για το αποτέλεσμα, αν πρόκειται για την ομάδα την οποία υποστηρίζουν. Όμως αυτή η μάζα είναι η οποία χαίρεται για τη νίκη της ομάδας εθνικής τους. Αν όμως βρεθείτε σε ένα πλήθος 5.000 ατόμων, οι οποίοι σηκώνονται και χαίρονται, ενώ εσείς μείνετε στη θέση σας, πώς θα αισθανθείτε? Σίγουρα κάπως περίεργα. Δεν ξέρω αν το έχετε ζήσει. Πώς αισθάνεται κανείς τότε? Σαν να μην ταιριάζουμε εκεί. Σαν ξένος. Έπαψα πλέον να είμαι μέλος αυτής της μάζας. Η δεύτερη αρχή, λέει, είναι η κυριαρχία του ασυνειδήτου. Δηλαδή, πάβει πλέον η συνείδηση να κυριαρχεί και αναλαμβάνει τον έλεγχο το ασυνείδητο. Με συγχωρείτε, έχω παραλείψει κάτι. Η άλλη αρχή είναι η κυριαρχία των σκέψεων και των συναισθημάτων μέσω υπόδειξης και μετάδοσης. Όταν κάτι διαπράττεται από πολλούς, πρέπει να σημαίνει πως υπάρχει κάπου η αλήθεια. Αντιθέτως, αν κάτι το κάνουν λίγοι, τότε κάτι δεν πάει καλά. Έτσι είναι αυτός ο τρόπος σκέψεως. Ενδιαφέρον είναι αυτό που λέει μετά ο ίδιος. Παρά το γεγονός πως στη μάζα δεν πρόκειται περί θρησκείας, δεν πάβει να παίρνει θρησκευτική μορφή. Και δεν μιλάμε για κάποιον συγκεκριμένο λόγο, μα πως αισθάνεται κανείς ενωμένος με το δυνατό συναίσθημα πως δεν πρόκειται για κάποια αντικείμενα, αλλά για μια πραγματική θρησκεία. Αυτό είναι εκείνο που λέει αυτός ο άνδρας. Λέει δηλαδή πως αναλόγως την πνευματική ενότητα χάνεται η ατομικότητα και επικρατεί ομοιομορφία. Όλα τα μέλη μιας ομάδας είναι συμβατά με την κοινή γνώμη. Ο δεύτερος κανόνας είναι η ευπιστία, προερχόμενη από έλλειψη συνειδητοποίησης. Γι' αυτό πρέπει η μάζα, η οποία περιπλανείται συνεχώς στα σύνορα του ασυνείδητου, απορρίπτοντας κάθε πνεύμα κριτικής, να είναι υπερβολικά ευκολόπιστη. Μόνο τότε καθοδηγούνται οι μάζες. Συνεχίζει μετά με τον τρίτο κανόνα περί ψυχικής ευπίθειας. Προσεκτικές παρατηρήσεις φαίνεται να αποδεικνύουν πως ένα άτομο, το οποίο για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα βρισκόταν ενσωματωμένος σε μια ενεργή μάζα ανθρώπων, βρίσκεται σε μια ιδιαίτερη κατάσταση, η οποία μοιάζει πάρα πολύ
με την γοητεία την οποία προκαλεί ο υπνοτιστής. Και έχει απόλυτα δίκιο. Η απώλεια του συνειδητού επηρεασμού. Τέταρτος κανόνας. Ο θρησκευτικός χαρακτήρας των όλων πεποιθήσεων. Δεν είναι κανείς θρήσκιος μόνο όταν προσκυνά κάποια θεότητα, αλλά και όταν αφιερώνει όλες τις δυνάμεις του πνεύματος και της θελήσεως στην υπηρεσία μιας δύναμης ή ενός πλάσματος, το οποίο γίνεται σκοπός και καθοδηγητής των σκέψεων και των πράξεων. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, περί τίνους πρόκειται? Ποιος είναι αυτός ο νέος καθοδηγητής των σκέψεων, στον οποίο η ανθρωπότητα σκοπεύει να θυσιάσει το θέλημά της? Αυτό που εννοώ εδώ είναι μία θρησκευτική διαδικασία, την οποία η Αγία Γραφή ονομάζει λατρεία. Όταν αφιερώνεις την θέλησή σου και τον χαρακτήρα σου στον Θεό, ομολογώντας πως δεν θέλεις να ζήσεις κατά την προσωπική σου θέληση, αλλά να οδηγεί εκείνος τη ζωή σου. Πρόκειται περί ετερονομίας, μία νέα θρησκεία, μιας παγκόσμιας νέας οικουμενικής θρησκείας. Μία μετατροπή της συνειδήσεως. Ας δούμε τι μας αναφέρει η Αγία Γραφή στο βιβλίο Έξοδος, κεφάλαιο 23, εδάφιο 2. Δεν θα ακολουθήσεις τους πολλούς για κακό. Δεν εννοώ πως όταν είναι πολλοί σημαίνει αυτομάτως πως είναι κακό. Εδώ θα μπορούσα να παρεξηγηθώ και να πούνε ίσως και να με κατηγορήσουν πως έχω πει όταν πρόκειται για πολλούς, αυτομάτως είναι κακό. Όχι, δεν είναι αυτό που είπα. Αλλά ούτε αυτό που έχει πει ο Γκουστάβ Λεμπό. Εκείνος μας λέει πως η αδυναμία μιας μάζας είναι η αιτία και πως η μάζα συνήθως δεν ενδιαφέρεται για την αλήθεια. Συνεχίζουμε στο Έξοδος 23:2 που λέει να μην ακολουθείς τους πολλούς το κακό και σε περίπτωση δίκης να μην καταθέτεις παίρνοντας το μέρος των πολλών για να διαστρέψεις το δίκαιο. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση, η οποία γράφτηκε πριν 3,5 περίπου χιλιάδες χρόνια και σήμερα τόσο επίκαιρη όσο ποτέ. Υπάρχει σήμερα ο κίνδυνος να χειραγωγηθούν οι μορφές της κοινωνίας. Δείτε τον κόσμο σε μια συναυλία. Δείτε τους νέους όταν παίζουν με τον υπολογιστή. Δείτε τις διάφορες γενιές όταν κάθονται μπροστά στην τηλεόραση και παρακολουθούν εκπομπές όπως Fame Story. Κοιτάξτε τους ανθρώπους στα βίντεο του MTV. Δείτε ανθρώπους που μετασχηματίζονται προς μια κοινή οικουμενική συνείδηση. Κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 7, εδάφιο 13. Μπείτε από την στενή πύλη, γιατί είναι πλατιά η πύλη και ευρύχωρη η οδός που οδηγεί στο χαμό. Θυμάστε αυτά που είπε ο Απόστολος Παύλος, αυτά που είπε πριν 2.000 χρόνια. Όταν οι άνθρωποι θα λένε ειρήνη και πως δεν υπάρχει κίνδυνος, τότε θα γίνει τι? Τι μας είπε πως θα ακολουθήσει? Η απώλεια. Για δείτε τώρα πού βρίσκεται η λέξη απώλεια. Δείτε σε ποια οδό, στη στενή ή στην πλατιά? Στην πλατιά. Και πολλοί μπαίνουν από αυτήν. Ο Ιησούς είπε πως είναι μεγάλος ο κίνδυνος να στρεφόμαστε στη μάζα, αγαπητοί φίλοι. Τι κάνουν οι άλλοι? Ας μην πάω εκεί. Αυτή δεν είναι η πλειοψηφία. Το έχετε ίσως ακούσει. Αχ, αυτή είναι μία μικρή ομάδα. Σήμερα πλέον είμαστε τόσο κατευθυνόμενοι από τον προσανατολισμό στο πλήθος και πολλές φορές ούτε καν το καταλαβαίνουμε πως βρισκόμαστε στην πλατιά οδό. Πώς θα είναι αν κάποια μέρα θα συμβεί αυτό? Πιστεύω πως είμαστε ήδη έτοιμοι γι' αυτό. Πριν σας έχω δείξει στα βίντεο, ώστε να το δείτε κι εσείς. Σήμερα μπροστά στα μάτια μας το βλέπουμε. Η ειρήνη και ασφάλεια. Όλοι οι οργανισμοί, όλοι οι πολιτικοί, όλοι λένε τα ίδια λόγια. Η ειρήνη και ασφάλεια. Ο Απόστολος Παύλος μας προειδοποιεί και λέει, όταν θα το λένε οι άνθρωποι, τότε θα τους βρει ξαφνικά το κακό. Επειδή αυτή η ειρήνη και η ασφάλεια είναι ένα εργαλείο για την ψυχολογία των μαζών, προκειμένου να στραφεί η ανθρωπότητα προς την αλήθεια.
ή μήπως προς εκείνο το οποίο ακολουθούν οι άλλοι? Ο Ιησούς επίσης πριν 2.000 χρόνια είπε «Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν πάει στον Πατέρα παρά μόνον διαμέσου εμού». Ποιος σήμερα μιλάει γι' αυτό? Ποια ομιλία των πολιτικών? Ποιοι θρησκευτικοί ηγέτες? Πόσους ανθρώπους ακούτε στο ράδιο ή βλέπετε στην τηλεόραση να λένε πως ο Ιησούς Χριστός είναι η μοναδική οδός? Δεν είναι πια πολλοί. Όταν πάτε στην εκκλησία, τι ακούτε? Σας λέει κανείς πως ο Ιησούς Χριστός είναι η μοναδική οδός ή ακούτε πως η μοναδική μας ευκαιρία είναι να ενωθούμε σε ένα παγκόσμιο οικουμενικό ήθος? Πρέπει να υπάρχει ειρήνη στον κόσμο. Αυτό είναι το μήνυμα το οποίο παντού διαδίδεται. Όταν λένε ειρήνη και ασφάλεια, τότε ξαφνικά θα πέσει επάνω τους μεγάλη συμφορά και δεν θα ξεφύγουν. Ας κοιτάξουμε τώρα γιατί αυτό το θέμα είναι τόσο σημαντικό για όλους μας, επειδή υποτίθεται πως ζούμε σε μια χριστιανική χώρα. Είναι απλό να λέμε πως είμαστε χριστιανοί. Ποιο ή τι είναι μετασχηματισμένος χριστιανισμός? Προσέξτε τι έχει να μας πει ένας από τους πιο γνωστούς συγγραφείς του ευαγγελικού χώρου, ο οποίος στο βιβλίο του, το οποίο έχει πωληθεί κατά εκατομμύρια μέσα σε λίγες εβδομάδες. Το έργο του ονομάζεται «Τα πάντα πρέπει να αλλάξουν». Καλούμαστε να συμμετέχουμε στο συνεχές έργο του Ιησού με την προσωπική και την παγκόσμια αλλαγή και την απελευθέρωση από το κακό και την αδικία. Αυτό ακούγεται καλό. Ποιος δεν θα το ήθελε? Όμως ακούστε τώρα τι λέει και τι εννοεί στην πραγματικότητα. Η ανθρωπότητα πρέπει να σώσει τον πλανήτη. Αυτό δεν το ακούμε για πρώτη φορά. Παντού το λένε. Ο κάθε πολιτικός το λέει. Υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές στην προηγούμενη μου σειρά. Πώς η νέα τάξη πραγμάτων θέλει να σώσει τη γη και την ανθρωπότητα. Όμως ακούστε λίγο τα παρακάτω. Όλες οι επιθυμίες εκατομμυρίων διαφορετικών ανθρώπων, δηλαδή εσείς και εγώ, μπορούν να συνδυαστούν σε μια ενωμένη βούληση. Ποιανού βούληση έχει εδώ ακόμη σημασία? Ο υπότιτλος ονομάζεται «Ο Ιησούς, η παγκόσμια κρίση και η επανάσταση της ελπίδας». Όλα πρέπει να αλλάξουν. Σήμερα πλέον βλέπουμε πως η βιβλική κατανόηση της πίστεως μεταλλάσσεται συστηματικά προς ένα απόκρυφο Ευαγγέλιο και αποκρυφιστικής κατανόησης του Θεού. Επίσης λέει, ο μετασχηματισμός του κόσμου είναι γεγονός και τώρα το επισημαίνει διαμέσου μιας δυναμικής μορφής της χριστιανικής πίστεως. Αυτή είναι ολική, ολοκληρωμένη και ισορροπημένη. Για να φτάσουμε εκεί, η βίβλος πρέπει να αναγνωστεί με νέο τρόπο. Αυτός λοιπόν είναι ο μετασχηματισμός. Ας ακούσουμε παρακάτω τι λέει. Η μεταθάνατον ζωή δεν υπάρχει. Όχι τουλάχιστον αυτή την οποία οι χριστιανοί πίστευαν επί αιώνες. Δεν υπάρχει ο ουρανός. Αυτό λέει ο άντρας αυτός. Γι' αυτό καλεί τους χριστιανούς να αναλάβουν την πολιτική εξουσία. Όλη μας η προσοχή θα πρέπει να στραφεί τώρα μόνο στη γήινη μας ύπαρξη. Δεν υπάρχει ουρανός. Ας συγκεντρωθούμε σε αυτόν τον πλανήτη και ας δημιουργήσουμε εδώ τον δικό μας παράδεισο. Αυτή είναι η νέα θρησκεία. Αυτή είναι η ανθρωπιστική θρησκεία. Η θρησκεία της λογικής. Η λύτρωση διαμέσου ενός Θεού, ο οποίος είμαστε εμείς οι ίδιοι. Και μάλιστα, όταν θα γίνει η ένωση μιας μάζας, τότε θα γεννηθεί ένας νέος Θεός. Εμείς οι ίδιοι θα γίνουμε Θεός. Εμείς θα αποφασίζουμε τι επιτρέπεται και τι όχι. Ο Μακλέρεν περιγράφει στο βιβλίο του «Το δικό μου βασίλειο», αυτό υποστηρίζει πως είπε ο Ιησούς, είναι πλέον εδώ σε αυτόν τον κόσμο. Όμως τι είχε πει στην πραγματικότητα ο Ιησούς? Στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 18, εδάφιο 36 μας λέει «Η δική μου βασιλεία δεν προέρχεται από αυτόν τον κόσμο. Ο σημερινός κόσμος θα πάψει να υπάρχει. Τα λόγια μου όμως ποτέ». Αγαπητοί φίλοι,
Στο τέλος της απόψινής βραδιάς, πιστεύω ακράδαντα πως εσείς και εγώ χρειαζόμαστε μία αλλαγή. Όμως όχι έναν μετασχηματισμό προς μία οικουμενική συνείδηση. Δείτε λίγο κάτι για το οποίο μας λέει η Αγία Γραφή πως είναι αμετάλλακτο. Ο Μακλέρεν, ως ένας από τους σημαντικότερους επικεφαλείς των Ευαγγελικών, λέει «Πρέπει να αλλάξουμε τη βίβλο. Δεν μπορούμε να τη δεχτούμε έτσι όπως είναι. Πρέπει να την κάνουμε περισσότερο δυναμική. Πρέπει μέσα στη βίβλο να αναγνωρίζεται η οικουμενική πεποίθηση, όχι πλέον η ατομική. Τι θέλει ο Θεός από εσένα? Τι τέλος πάντων θέλει ο Θεός από όλους μας? Ο Θεός θέλει να σώσουμε τον κόσμο μόνοι μας, επειδή ο ουρανός δεν υπάρχει. Αυτό τουλάχιστον υποστηρίζει ο Μακλέρεν. Θα ήθελα όμως να γνωρίζετε ένα πράγμα. Και ελπίζω να το γνωρίζετε κιόλας. Αν όχι, θα σας το πω τώρα. Υπάρχει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Πρώτη επιστολή Πέτρου, κεφάλαιο 1, εδάφιο 25. Ο λόγος όμως του Κυρίου μένει στον αιώνα. Ψαλμός 89, 34 και 35. Αλλά δεν θα αποσύρω από αυτόν το έλεος μου και την πιστότητά μου δεν θα την διαψεύσω. Δεν θα παραβώ τη διαθήκη μου και ό,τι βγήκε από τα χείλη μου δεν θα τα αθετήσω. Ακριβώς τα αντίθετα από ό,τι αυτά που μας διδάσκονται και διακηρύσσονται σήμερα. Η νέα οικουμενική θρησκεία. Προς Εβραίους, κεφάλαιο 13, εδάφιο 8. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο ίδιος, χθες, σήμερα και πάντοτε. Η Αγία Γραφή είναι γεμάτη με τέτοιες αναφορές. Όμως ο Μακλέρεν λέει, η συγχώρεση των αμαρτιών και η δημιουργία της παγκόσμιας ειρήνης είναι το ίδιο. Τώρα μαθαίνουμε προς τα πού πηγαίνει. Όταν στο παγκόσμιο ήθος αναφέρεται η απελευθέρωση από το κακό, από τους μασόνους, από τον καθηγητή Κιούν, από καθολικούς ιερείς, τι ακριβώς εννοούν με αυτό, με την απελευθέρωση από το κακό? Αυτό σημαίνει πως η ανθρωπότητα δημιουργεί μόνη της την ειρήνη και απελευθερώνεται έτσι από το κακό. Δηλαδή, πως έτσι ξεπλένει κατά κάποιον τρόπο την ενοχή. Πιστεύετε εσείς πως η ενοχή καθαρίζεται με αυτόν τον τρόπο? Δεν σας γνωρίζω και δεν γνωρίζω τι έχετε ζήσει. Γνωρίζω όμως το τι έχει συμβεί στη δική μου ζωή. Υπήρξαν στιγμές στη ζωή μου, στις οποίες ήξερα πως μπορώ να μιλάω όσο θέλω. Μπορώ να εκτοπίζω την αλήθεια όσο θέλω. Η ενοχή μου όμως συνέχιζε να υπάρχει. Η Αγία Γραφή το ονομάζει αυτό αμαρτία. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος και εκείνος είναι αυτός που περιγράφεται στην Αγία Γραφή. Τη δική μου ειρήνη σας δίνω. Ο κόσμος θέλει να επιφέρει ειρήνη και συγχώρεση διαμέσου συνεργασίας και ομόνοιας. Ο Ιησούς Χριστός μας λέει, αν θέλεις ειρήνη, τότε αποδέξω τη συγχώρεσή σου διαμέσου του δικού μου αίματος. Οι μεγάλοι ηγέτες του σήμερα θέλουν να καθαρίσουν την ενοχή του πλανήτη με αιματοχυσία. Όποιος δεν είναι μαζί μας, είναι εναντίον μας. Όποιος δεν θέλει να συμμετέχει στην εδραίωση της παγκόσμιας ειρήνης, πρέπει να υποστεί τις συνέπειες. Είναι οι ίδιες αρχές όπως τις έθεσε και ο Ιησούς. Το αίμα οδηγεί στη συγχώρεση και στην ειρήνη. Ο Ομπάμα έλαβε το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης όταν μίλησε για περισσότερους πολέμους για την εδραίωση της ειρήνης. Το επόμενο βήμα και η επόμενη σκέψη είναι πως αυτή η παγκόσμια αλλαγή της συνειδήσεως, ο μετασχηματισμός, θα οδηγήσει σε μία οικουμενική και συλλογική λύτρωση. Ακούστε λίγο τι είπε ο Μπαράκ Ομπάμα, πως η δική μας λύτρωση εξαρτάται από τι? Θα μπορούσα να σας ρωτήσω και το εξής. Από τι πιστεύετε πως εξαρτάται η δική σας λύτρωση? Μην νομίζετε πως οι άνθρωποι δεν αναζητούν τη σωτηρία. Κανείς δεν μπορεί να με πείσει γι' αυτό. Όλοι οι άνθρωποι αναζητούν τη λύτρωση, έστω και αν το ονομάζουν διαφορετικά. Είτε θέλουν να πορίζονται προς τον Νιρβάνα, είτε να κάνουν κάποιες ασκήσεις, προκειμένου να βρεθούν σε ορισμένες καταστάσεις. Στην πραγματικότητα αναζητά την σωτηρία, την απελευθέρωση, από ενοχές, από εκείνα τα οποία του δείχνουν τι πραγματικά είναι. Από τι εξαρτάται? Από τη λύτρωση όλων μας. Αυτό σημαίνει πως αν δεν ζήσουν όλη την λύτρωση, μπορώ εγώ να λυτρωθώ? Ναι ή όχι?
Όχι. Όταν όμως πω πως λυτρώθηκα και βρήκα κάποιον άλλο τρόπο από ότι στη μαζική λύτρωση, τότε θα έχω σωθεί? Κατά αυτή τη διευκρίνηση, όχι. Επειδή έχω την απέτηση να έχω δική μου γνώμη ή θέληση και αυτό με καταστεί επικίνδυνο στη νέα παγκόσμια τάξη, δεν επιτρέπεται να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πάνε στους δικούς τους δρόμους και λένε «Έχω λυτρωθεί, έχω ειρήνη με το Θεό». Δεν έχεις ειρήνη. Εάν δεν έχεις γίνει μέρος του μαζικού κινήματός μας, της μαζικής θρησκείας, της μαζικής μας συνείδησης διαμέσου του μαζικού μετασχηματισμού, δεν γίνεται να έχεις λυτρωθεί. Τι είναι η συλλογική σωτηρία? Έκανα μία μικρή έρευνα στο διαδίκτυο για αυτό που είπε ο Ομπάμα και πραγματικά βρήκα κάτι. Η συλλογική λύτρωση είναι μία θρησκευτική έννοια η οποία βρίσκεται σε αντίθεση με την ατομική σωτηρία. Είναι η έγκριση της κοινωνικής δικαιοσύνης η οποία παρέχει το δίκαιο το οποίο κανονικά δεν παρέχεται από έναν κρατικό νόμο. Η παραδοχή αυτή βασίζεται στον διάλογο και όχι σε θρησκευτικούς νόμους. Περί τίνους πρόκειται στη συλλογική λύτρωση? Πρόκειται για κάτι για το οποίο συμφωνούμε. Εντάξει, τότε υπάρχει λύτρωση, υπάρχει σωτηρία. Έχουμε ειρήνη. Δεν συμφωνούμε? Τότε υπάρχει πρόβλημα. Πάνω σε τι βασίζεται η ειρήνη μέσα στην Αγία Γραφή? Πάνω στο Λόγο του Θεού. Ο Ιησούς λέει «Ελάτε σε μένα όλοι όσοι κοπιάζετε και είστε φορτωμένοι και εγώ θα σας ξεκουράσω». Αυτό σημαίνει πως θέλει να μας δώσει νέα δύναμη, νέα ζωή. Και μετά λέει «Σηκώστε πάνω σας το ζυγό». Μελετήστε την Αγία Γραφή για να καταλάβετε ποιος είναι αυτός ο ζυγός. Συντονιστείτε στο θέλημά μου. Τότε θα βρείτε ανάπαυση για τις ψυχές σας. Η ειρήνη δεν προέρχεται από το να κάνουμε διαλόγους, αλλά από το να έχουμε ξεκάθαρους τρόπους και κατευθυντήριες γραμμές στις οποίες θα προσανατολιζόμαστε. Ακούστε τώρα τι λέει. Είναι λοιπόν πολύ ξεκάθαρο. Αυτό σημαίνει πως εκείνοι οι οποίοι ομολογούν και πιστεύουν στην συλλογική λύτρωση είναι εκείνοι οι οποίοι λένε «Δεν έχει σημασία σε ποια οδό βαδίζουμε. Όλοι θα φτάσουμε στον ίδιο προορισμό». Καταλάβατε? Αυτό είναι το νόημα της ανάμειξης των θρησκειών. Αυτό είναι το παγκόσμιο ήθος. Όλες οι θρησκείες πρέπει να γίνουν ένα, ώστε να υπάρχει ένας δρόμος προκειμένου να βρούμε τη λύτρωση. Όμως η Αγία Γραφή δεν συμφωνεί με αυτή την άποψη. Αυτό σημαίνει πως η επιτακτική ανάγκη της παγκόσμιας ενότητας, δηλαδή το παγκόσμιο ήθος, έχει παρόμοιες προσεγγίσεις. Δεν ισχυρίζονται πως είναι μία θρησκεία. Αυτό δεν το λένε. Όμως παρόλα αυτά, ο χαρακτήρας του παγκόσμιου ήθους είναι σαφώς ένα οικουμενικό θρησκευτικό κίνημα. Και τώρα προς το τέλος, ας δούμε μερικές εικόνες στις οποίες ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι και προσωπικότητες οι οποίοι ισχύουν ως πρότυπα στην κοινωνία παίζουν ακριβώς το ίδιο παιχνίδι. Το 2007, ο Πάπας Βενέδικτος στο πρακτορείο ειδήσεων είπε τα εξής. Όλοι πρέπει να συνεργαστούν ώστε να προωθήσουν την ειρήνη. Έτσι θα παραδοθεί στις μελλοντικές γενιές ένας κατοικήσιμος πλανήτης με τις προοπτικές που ο Δημιουργός έχει θέσει. Ποια ακριβώς είναι η λύτρωση κατά αυτό το πρόγραμμα? Εμείς πρέπει να δημιουργήσουμε ένα νέο κόσμο. Αυτός είναι ο ουρανός μας. Αυτός είναι ο χώρος στον οποίο θα βρούμε την σωτηρία μας. Εμείς πρέπει να το καταφέρουμε. Συγκεκριμένα, ποιος ή ποιοι πρέπει να εργαστούν γι' αυτό? Όλοι μας. Και μέσω της ειρήνης θα αποκτήσουμε αυτόν τον νέο κόσμο. Όποιος αναζητά ευσυνείδητα την ειρήνη και το καλό της κοινωνίας και κρατά τη λαχτάρα για το υπερβατικό εν ζωή, θα σωθεί, έστω και αν του λείπει η πίστη κατά την Αγία Γραφή. Όλοι θα σωθούν αν κάνουν τι? Αν επιτρέψουμε τον μετασχηματισμό της σκέψεως μας προς μία παγκόσμια συνείδηση και φωνάζουμε όλοι
ειρήνη και ασφάλεια. Δεν υπάρχει κίνδυνος. Και όταν γίνει αυτό, τότε θα έρθει η συμφορά. Εδώ βλέπετε τον Φράντσις Αρίντζε, έναν από τους πιο γνωστούς καρδινάλιους. Είναι πρόεδρος του Συμβουλίου Επισκοπής και υπεύθυνος για διαθρησκευτικό διάλογο. Σε μία συνέντευξη που έδωσε σε μία εφημερίδα το 1999, είπε «Έκανε λάθος ο Ιησούς όταν δήλωσε πως είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή». Παράθεση. Εάν ένα άτομο ισχυρίζεται αυτά που λέτε εσείς τώρα και έλεγε πως δεν θα πηγαίνατε στον ουρανό επειδή δεν είστε χριστιανός, θα θεωρούσαμε αυτό το άτομο ως φονταμενταλιστή και θεολογικά λάθος. Ποιοι είναι ο κίνδυνος του μέλλοντος? Οι φονταμενταλιστές. Τι σημαίνει όμως αυτός ο όρος? Κάποιος ο οποίος ισχυρίζεται πως ο Ιησούς είναι η μόνη οδός προς τον Πατέρα. Αυτοί οι άνθρωποι στο μέλλον θα αποτελούν μία πιθανή απειλή για τη νέα τάξη, για το παγκόσμιο ήθος. Ερώτηση εκ μέρους του τύπου. Δηλαδή μπορείτε να πάτε στον ουρανό χωρίς να δεχτείτε τον Ιησού? Απάντηση, μα σαφώς ναι. Αγαπητοί φίλοι, αυτό είναι ακριβώς η οικουμενική άποψη των μασόνων. Η θρησκεία της λογικής. Ο Ιησούς δεν είναι η μοναδική οδός προς τον ουρανό. Είπε ο Ομπάμα, ο Ιησούς είπε, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν θα πάει στον Πατέρα παρά μόνον διαμέσου εμού. Ποιον θέλετε να πιστέψετε εσείς? Ποιον θέλετε να εμπιστευτείτε? Αυτό θα είναι το ερώτημα το οποίο θα ορίσει το μέλλον σας τους επόμενους μήνες, χρόνια, στην πορεία προς το νέο παγκόσμιο ήθος. Η απάντηση πάνω σε αυτό το ερώτημα θα γίνει η απόφασή σας με την οποία θα βουτήξετε στην οικουμενική συνείδηση ή αν θα αποφασίσετε προσωπικά να κρατήσετε στα χέρια σας και να επιλέξετε την δική σας σωτηρία, τον δικό σας δρόμο, την δική σας πίστη και να προσδιορίσετε την πορεία σας. Εγώ πάντως έχω αποφασίσει να πιστέψω αυτό εδώ το βιβλίο, την Αγία Γραφή. Δεν επέλεξα να πιστέψω αυτά που θέλουν να μας πουλήσουν σήμερα ως αλεξίπτωτο. Δεν ακούτε τον τελευταίο καιρό τόσο συχνά για κάποια πακέτα διάσωσης? Ένα πακέτο διάσωσης για την Ιρλανδία, ένα πακέτο διάσωσης για την Ελλάδα. Όμως ακούσατε καλά τις ειδήσεις? Ακούσατε για αλεξίπτωτα διάσωσης? Ακούστε ακριβώς τι λένε τα μέσα ενημέρωσης. Ένα αλεξίπτωτο διάσωσης για τις τράπεζες. Οι τράπεζες συνεργάζονται ώστε να δημιουργηθεί ένα αλεξίπτωτο διάσωσης. Θα σταματήσω απόψε στο σημείο στο οποίο ξεκίνησα. Λυπάμαι για τον άνθρωπο αυτόν, τον Άιβαν Μακβάιρ, τον οποίο δεν γνώριζα, που έκανε την πτώση από το αεροπλάνο νομίζοντας πως είχε βάλει το αλεξίπτωτο. Αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα μας πουλάνε μαζικά αλεξίπτωτα διάσωσης και σας προειδοποιώ, μην εμπιστεύεστε την προαίσθησή σας, μην εμπιστεύεστε τα ωραία λόγια και την εμπειρία σας. Ο άνδρας αυτός, στα 35 του χρόνια, είχε κάνει 800 άλματα και το 801ο του άλμα τον έριξε στον θάνατο. Στην πρώτη επιστολή του Ιωάννη, κεφάλαιο 5, στο εδάφιο 11 και 12, μας λέει «Όποιος έχει τον Υιό, αυτός μόνο έχει τη ζωή. Όποιος δεν έχει τον Υιό του Θεού, αυτός δεν έχει ούτε τη ζωή». Αυτό μπορούμε να το πιστέψουμε είτε να το απορρίψουμε. Όμως, χωρίς πριν να το ελέγξουμε, χωρίς να κάνουμε τις δικές μας σκέψεις επάνω σε αυτό και να ακολουθήσουμε τυφλά κάποιο παγκόσμιο ήθος, επειδή όλοι λένε πως πρέπει να γίνει μετασχηματισμός, εκεί θα είναι δικό μας το φταίξιμο. Η οδός, η αλήθεια και η ζωή είναι αυτά τα οποία μας λέει η Αγία Γραφή. Αυτός είναι ο δρόμος. Σε κανέναν άλλον δεν υπάρχει σωτηρία. Δεν δόθηκε στον άνθρωπο κανένα άλλο όνομα κάτω από τον ουρανό στου οποίου θα μπορούμε να σωθούμε. Κανένα παγκόσμιο ήθος. Καμία οργάνωση.
Κανένας άλλος καθοδηγητής δεν μπορεί να κάνει αυτά τα οποία είπε ο Ιησούς, να δείξει την πορεία προς τον Πατέρα. Εγώ έτυχε να το ζήσω προσωπικά και δεν θα επιθυμούσα τίποτε περισσότερο από το να με ακολουθήσετε τις επόμενες ώρες. Όχι στο δρόμο τον οποίο πορίζομαι εγώ. Δεν είμαι εγώ πρότυπο για εσάς. Όμως ίσως στις εκτιμήσεις σας να ελέγξετε τι είναι το παγκόσμιο ήθος και ποιες είναι οι διασυνδέσεις με μια λατρεία χιλιάδων χρόνων για την οποία θα μιλήσουμε ακόμα τις επόμενες ημέρες. Η ανθρωπότητα δεν γνωρίζει πως χειραγωγείται. Η ανθρώπινη φυλή, λέει ο Πάπας Βενέδικτος, θα έπρεπε να συντονιστεί με τη φωνή της γης, της μητέρας γης. Εγώ καλύτερα θα επιλέξω να ακούσω το κάλεσμα του Λόγου του Θεού. Διότι ο Ιησούς στο κατά Ιωάννη 10 λέει «Τα πρόβατα γνωρίζουν τη δική μου φωνή, όχι τη φωνή της μητέρας γης». Συνεχίζει ο Πάπας Βενέδικτος, ή θα διακινδυνεύσει η ανθρώπινη φυλή την ύπαρξή της. Ο Πάπας λέει πως εάν η ανθρωπότητα δεν υπακούσει την μητέρα γη, θα χάσει την ύπαρξή της. Απόψε τολμώ να πω εγώ πως αν δεν ακούσουμε το Λόγο του Θεού, δεν θα έχουμε μέλλον. Ασχέτως για το πώς είναι εκείνοι οι οποίοι υποστηρίζουν πως τα γνωρίζουν καλύτερα. Τα δικά μου πρόβατα ακούνε τη δική μου φωνή. Όταν σήμερα το βράδυ αποχωρήσετε για το σπίτι σας, θέλετε να προχωρήσετε σε ένα μέλλον ως οικουμενικά μετασχηματισμένος άνθρωπος ή ως αναγεννημένος? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Διότι ο παγκόσμιος μετασχηματισμός είναι μια πλαστή βιβλική αναγέννηση. Προσέξτε, τι συμβαίνει σε έναν μετασχηματισμό. Ο μετασχηματισμός εννοεί την μετάλλαξη της μορφής. Το έχουμε διδαχτεί στο σχολείο, σχετικά με τις φυσικές ιδιότητες. Τι συμβαίνει όταν λιώνει ο πάγος? Τι προέρχεται από αυτό? Νερό. Τι ήταν όταν η μορφή του ήταν παγωμένο νερό? Πάλι νερό. Τι συμβαίνει όταν εξατμίζεται? Τι είναι? Νερό. Οξυδάνιο. Δεν αλλάζει ποτέ ο τύπος. Αλλάζει όμως η μορφή του. Ο οικουμενικός μετασχηματισμός έχει τον στόχο την αναμόρφωση, χωρίς όμως να φέρει καμία αλλαγή εδώ. Ο μετασχηματισμός, έτσι γράφει στη Βικιπαιδεία, μπορεί να λάβει χώρο χωρίς να χαθεί η ουσία ή το περιεχόμενο. Εδώ φαίνεται η διαφορά του μετασχηματισμού αυτού με την αναγέννηση κατά την Αγία Γραφή. Προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 12, εδάφιο 2. Μην προσαρμόζεστε στην οτροπία αυτού του κόσμου, αλλά να μεταμορφώνεστε συνεχώς προς το καλό, αποκτώντας το νέο φρόνημα του πιστού. Έτσι θα μπορείτε να διακρίνετε ποιο είναι το θέλημα του Θεού, το καλό και αρεστό στο Θεό και τέλειο. Η βιβλική κατά το θέλημα του Θεού αισθητηριακή μετατροπή έχει πάντα το στόχο να εξετάζει το θέλημα του Θεού. Εδώ χρειαζόμαστε κατανόηση και όχι κάποια μετασχηματισμένη μαζική συνείδηση. Χρειαζόμαστε λογική και καθαρή σκέψη. Τι όμως φέρνει αυτή η βιβλική ανανέωση? Να μετανοήσετε, λέει ο Παύλος, και να βαφτιστεί ο καθένας σας στο όνομα του Ιησού Χριστού, για να συγχωρηθούν οι αμαρτίες σας. Και έτσι θα λάβετε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Όχι το πνεύμα του πλήθους, κανένα πνεύμα μασονισμού, όχι το πνεύμα του παγκόσμιου ήθους, αλλά το πνεύμα του Θεού. Όταν κάποιος ανήκει στο Χριστό, είναι μια καινούρια δημιουργία. Τα παλιά πέρασαν. Όποιος έχει τον Υιό, αυτός μόνο έχει τη ζωή. Όποιος δεν έχει τον Υιό του Θεού, αυτός δεν έχει ούτε τη ζωή. Γιατί όποιος απορρίπτει τον Υιό που ενανθρώπισε, απορρίπτει και τον Πατέρα. Απόψε θα ήθελα να σας παρακαλέσω να σκεφτείτε όλα αυτά που αναφέρθηκαν εδώ πέρα. Είδαμε πολλά στοιχεία, πολλές αναφορές, κάποιες συνεντεύξεις, όμως όλα αυτά δεν είναι ακόμη η προσωπική μας απόφαση. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να μπω σε καμία διαδικασία η οποία θα με συνδέσει με κάποια μάζα. Θέλω να ζήσω μία ανακαίνιση στη σκέψη μου. Θέλω να ζήσω την πραγματικότητα πως ο Θεός είναι στη ζωή μου. Να ζήσω πως ο Θεός με καθοδηγεί. Εσείς τι θέλετε?
παγκόσμιο μετασχηματισμό, εξαφάνιση της προσωπικής σας ύπαρξης, ή θέλετε απόψε μαζί μου να προσευχηθείτε εσείς με τη σιωπή σας και εγώ στα δυνατά και να καλέσουμε τον Θεό να μας χαρίζει σοφία και λογική ώστε να αξιολογούμε τα γεγονότα ως έχει. Γι' αυτό χρειαζόμαστε προσανατολισμό σε μία κλίμακα η οποία δεν αλλοιώνεται, την οποία δεν μπορεί κανείς να μετασχηματίσει. Το Λόγο του Θεού. Θα το θέλατε κι εσείς? Εγώ θα το ήθελα. Σας προσκαλώ τώρα, αν θέλετε, και μέσα σας, σιωπηλά, να μιλήσετε στο Θεό. Θα κάνω μία προσευχή και εσείς μπορείτε να μείνετε καθιστοί. Πατέρα, ερχόμαστε απόψε κοντά Σου ως διαφορετικοί άνθρωποι, με τις πιο διαφορετικές πεποιθήσεις και απόψεις. Υπάρχει κάποιος λόγος για τον οποίο βρεθήκαμε εδώ πέρα. Ίσως είναι η περιέργεια. Ίσως ο φόβος. Ίσως όμως και επειδή ήδη ασχοληθήκαμε με αυτά. Όμως στο τέλος αυτής της βραδιάς θέλουμε να σε παρακαλέσουμε να μας βοηθήσεις να προχωρήσουμε στο δρόμο ο οποίος οδηγεί προς τη ζωή. Κύριε Ιησού, εσύ μας είπες πως είσαι αυτή η οδός. Δεν γνωρίζουμε τι θα συμβεί στο μέλλον. Κανείς μας δεν το γνωρίζει. Δεν γνωρίζουμε καν πόσο καιρό θα ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Σε έναν κόσμο στον οποίο όλα αλλάζουν. Στον οποίο συνεχώς μας διακηρύττουν πως εμείς και όλα πρέπει να αλλάξουν. Ακόμη και ο Λόγος Σου, η Αγία Γραφή. Αυτό το βράδυ θέλουμε να έρθουμε κοντά Σου και να σε παρακαλέσουμε να μας τοποθετήσεις στο δυνατό βράχο, ο οποίος είσαι εσύ ο ίδιος. Διότι ακόμη και πριν από 2.000 χρόνια έχει γραφτεί για εσένα πως είσαι ο λίθος, τον οποίο απέρριψαν οι χτίστες και έγινε ακρογωνιαίος λίθος για εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν το θάρρος να σταθούν μαζί Σου. Σε παρακαλώ να έρθεις στη ζωή μας, να έρθεις στη ζωή μου και βοήθησέ με να κατανοήσω το θέλημά Σου καλύτερα. Σε παρακαλώ για κάθε έναν που σήμερα το βράδυ ήρθε εδώ πέρα, να τον συνοδέψεις απόψε και να του χαρίσεις τη δική Σου ειρήνη. Όχι την ειρήνη την οποία δίνει ο κόσμος. Και δείξε όλους μας, μικρούς και μεγάλους, νέους και γέρους, πως υπάρχει μόνον ένας δρόμος και πως αυτός ο δρόμος είναι θαυμάσιος, προορισμένος για εμάς. Ένας δρόμος της αγάπης, καθαρός, ένας δρόμος της αλήθειας, όχι της πλάνης. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μας και σε παρακαλώ να μας ξαναφέρεις μαζί και την αυριανή ημέρα, για να συνεχίσουμε τη μελέτη αυτού του θέματος. Σε παρακαλώ να μας συνοδέψεις απόψε στο δρόμο για το σπίτι και ευχαριστώ για την ειρήνη Σου. Στο όνομά Σου, Κύριε Ιησού, τα παρακαλώ. Αμήν.